Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας για τα χρόνια του Μεσοπολέμου, στο καινούργιο κτίριο του δικαστηρίου μας, το οποίο μας προδιαθέτει ευχάριστα στο να κάνουμε τέτοιες εκδηλώσεις. Αν και καθόμαστε στις θέσεις των δικαστών και μας φαίνεται κάπως ιδιαίτερο αυτό, να καλωσορίσω τον Υπουργό, τον κύριο Κατσαφάδο, τον Πρόεδρο της Ένωσής μας, τον κύριο Δανιά, τον κύριο Περιβολάρη, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου Αντιπρόεδρο, του Δικηγορικού Συλλόγου Πειραιά, τον Πρόεδρο Εφετών, τον κύριο Μαρινάκη, του Διοικητικού Εφετείου Πειραιά. Σήμερα κάνουμε αυτή την εκδήλωση για να μιλήσουμε για τα χρόνια του Μεσοπολέμου, για μια περίοδο που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Το έχω διαπιστώσει μέσα από συζητήσεις με συναδέλφους. Εμείς οι νομικοί έχουμε ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την ιστορία και θα έλεγα ότι έχουμε και ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη συγκεκριμένη περίοδο. Από το 2015 και μετά έχουμε μία σειρά από επετείους, από ιστορικά γεγονότα της συγκεκριμένης περίοδου. Ξεκινώντας από το 2015 που είχαμε την επέτειο των 100 χρόνων από το σημαδιακό έτος το 1915 που έχουμε την έναρξη ουσιαστικά του εθνικού διχασμού. Το 2022 είχαμε την επέτειο των 100 ετών από την Μικρασιατική καταστροφή, το 2023 από τη συνθήκη της Λοζάνης, το 2024 από την εγκαθίδρυση της πρώτης αβασίλευτης δημοκρατίας με τον Παπαναστασίου. Για τα θέματα αυτά έχουμε μαζί μας δύο εξαιρετικούς γνώστες της συγκεκριμένης περίοδου και πραγματικά θέλω να πω ότι είναι πολύ μεγάλη χαρά να συζητάς για θέματα που σε ενδιαφέρουν ακριβώς με τους ανθρώπους που γνωρίζουν τόσο τέλεια αυτά τα θέματα. Έχουμε λοιπόν μαζί μας τον καθηγητή, πολυγραφότατο συγγραφέα, ιστορικό και πνευματικό άνθρωπο, τον κύριο Θανάση Διαμαντόπουλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Ιωάννη Δασκαρόλη, ιστορικό, συγγραφέα, αρθρογράφο. Πρέπει να πω ότι τον έχω ανακαλύψει πρόσφατα τον κύριο Δασκαρόλη και έχω ενθουσιαστεί με αυτά που γράφει. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όπως επίσης πρέπει να πω ότι έχω διαβάσει όλα τα τελευταία βιβλία του κυρίου Διαμαντόπουλου, τα οποία αφορούν τη συγκεκριμένη περίοδο. Θα με βοηθήσει στο συντονισμό της συζήτησης με σχόλια και με ερωτήσεις ο πρωτοδίκης μας, ο Αχιλλέας ο Μάμαλης, ο οποίος επίσης πρέπει να πω ότι είναι βαθύς γνώστης της συγκεκριμένης περίοδου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μάμαλη. Εγώ ευχαριστώ, κύριε Μάμαλη. Λοιπόν, σαν σύντομο εισαγωγικό σχόλιο, απλώς θα ήθελα να πω ότι αναφερόμαστε στην περίοδο του Μεσοπολέμου, η οποία χοντρικά να πούμε ότι είναι η περίοδος ανάμεσα στους δύο παγκοσμίους πολέμους, από τον πρώτο μέχρι τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Η συγκεκριμένη περίοδος τυχαίνει να είναι για την Ελλάδα ιδιαίτερα δραματική. Πραγματικά αναζητάει κανείς με δυσκολία μέσα σε όλη αυτή την αλληλουχία γεγονότων που καλύπτουν αυτή την περίοδο να βρει κάποιες θετικές στιγμές για τον τόπο μας. Και είναι πραγματικά δύσκολο. Ειδικά από το 22 και μετά μπαίνουμε σε μια περίοδο περίπου 20 ετών, από το 22 μέχρι το 40, όπου πραγματικά υπάρχουν πολύ πυκνά γεγονότα τα οποία έχουν όλα ένα αρνητικό χαρακτήρα. Θα τα δούμε στη συνέχεια πιο αναλυτικά. Και θεωρώ ότι αυτή η περίοδος είναι ιδιαίτερα δύσκολη στην προσέγγιση της, τόσο για τον απλό αναγνώστη, όσο ακόμα και για τους ιστοριοδίφες, για αυτούς που ασχολούνται ακόμα περισσότερο. Πραγματικά, όταν διαβάζεις την ιστορία αυτής της περίοδου, δυσκολεύεσαι να θυμηθείς και να συνδέσεις όλα τα γεγονότα, όλους τους πρωταγωνιστές. Έχουμε κυβερνήσεις οι οποίες διαρκούν για λίγες μέρες ή για λίγες εβδομάδες ή για λίγους μήνες στην καλύτερη περίπτωση. Έχουμε μια πλειάδα πρωταγωνιστών, οι οποίοι παίζουν και ρόλους που καμιά φορά εναλλάσσονται, μπορεί και να αλλάζουν και στρατόπεδο, να αλλάζουν ρόλους κτλ. Θα τα δούμε όλα αυτά. Είχαμε και πρωθυπουργό μία ημέρα, κύριε Πρόεδρε. Αυτό δεν το θυμάμαι, να το δούμε. Επομένως, νομίζω ότι χρειαζόμαστε τη βοήθεια των ειδικών για να αποκρυπτογραφήσουμε τη συγκεκριμένη περίοδο, να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Ίσως να πάμε και λίγο πιο πέρα από τα καθιερωμένα. Συνήθως αυτό που λέμε όταν εξετάζουμε την περίοδο του εθνικού διχασμού είναι ότι θα ήταν πολύ σημαντικό να μπορούμε σε συνθήκες καταλλαγής, συνεννόησης, να μπορούμε να λύνουμε τα προβλήματα χωρίς να φτάνουμε ποτέ το διχασμό και το φανατισμό στα άκρα. Οι συνθήκες αυτές της περίοδου του εθνικού διχασμού μας θυμίζουν ίσως καμιά φορά και πρόσφατα γεγονότα που είχαμε πολύ μεγάλη ένταση λόγω των πρόσφατων εξελίξεων, ειδικά στην οικονομία της χώρας μας. Αλλά ελπίζω να μπορέσουμε να πάμε λίγο πιο πέρα από αυτό, να δούμε αν μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα, να δούμε πώς κατάφερε
και συντηρήθηκε ο εθνικός διχασμός για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, να δούμε ίσως τελικά ποια ήταν η διαχωριστική γραμμή, η πραγματική διαχωριστική γραμμή του εθνικού διχασμού. Δηλαδή υπήρχαν πραγματικά τόσο διαφορετικά συμφέροντα των δύο ομάδων που συγκρούονταν, είχαν τόσο διαφορετικές καταβολές, είχαν τόσο διαφορετική ιδεολογική συγκρότηση, ώστε πραγματικά να δικαιολογείται ένας τόσο έντονος διχασμός. Και αν αυτός ο διχασμός είχε πραγματικά τέτοια στέρεη βάση, πώς είναι δυνατόν εν μία νυχτή να εξαφανίστηκε, θα έλεγα το 1940 περίπου, και στη συνέχεια να αντικατασταθεί από άλλου είδους διαχωριστικές γραμμές μετά τον πόλεμο. Όλα αυτά θα έχουμε την ευκαιρία να τα δούμε. Εγώ θα έλεγα να ξεκινήσουμε με τον κύριο Διαμαντόπουλο. Έχετε γράψει ένα βιβλίο πρόσφατα, που πρέπει να πω το διάβασα απνευστή, για την εγκαθίδρυση της αβασίλευτης δημοκρατίας, η οποία έγινε το 1924. Έχουμε πρόσφατα την εμπειρία εγκαθίδρυσης αβασίλευτης, ας το πούμε, το 1974, 50 χρόνια μετά. Ίσως αξίζει να δούμε και τις διαφορές. Θα μπορούσατε να μας πείτε με συνοπτικά λόγια για κάποιον, έτσι να πάμε λίγο εισαγωγικά, για κάποιον που δεν ξέρει καλά την ιστορία, τι περίπου συνέβη, δηλαδή πώς εγκαθιδρύθηκε η αβασίλευτη το 1924. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ όλους σας για την τιμή της πρόσκλησης και της παρουσίας σας. Ο Πρόεδρος είπε ότι είναι περίοδος αλλεπάλληλων επετείων. Πράγματι, ευτυχισμένοι λαοί δεν έχουν ιστορία. Εμείς δεν υπήρξαμε ευτυχισμένος λαός, ειδικά την περίοδο 15-35, με αποτέλεσμα αυτά τα χρόνια να έχουμε κάτι επώδυνο που μας το θυμίζει. Αν μιλήσουμε για τη σύγκριση του 24 και του 74, αν αυτές οι δύο περίοδοι είναι τόσο διαφορετικές ανάμεσά τους, η μία είναι μια περίοδος πρόσφατη θεσμικής εφταξίας, θα έλεγα, παρά τα πολλά και προφανή κακά, την κακοδιοίκηση, τον λαϊκισμό, τη διασπάθηση δημοσίου χρήματος, την παράλυση του κρατικού μηχανισμού και όλα. Είναι μια περίοδος στην οποία άντεξαν οι θεσμοί και άντεξαν και δύσκολες στιγμές. Πτώχευση, μνημόνια, καταβαράτωση του βιωτικού επίπεδου. Και το ακριβώς αντίθετο ήταν η περίοδος μετά το 24, που ήταν η περίοδος των εξαιρετικά εύθρωτων θεσμών, των συνεχών ανατροπών, των θεσμικών εκτροπών. Και αν μπορούμε να βρούμε μια πρώτη εξήγηση αυτής της διαφοράς, είναι ότι η δημοκρατία του 1974 εγκαθιδρύθηκε ως προέκταση της υφιστάμενης στρατοκρατίας. Η δημοκρατία του 1974 εγκαθιδρύθηκε πάνω στα ερείπια της στρατοκρατίας και θεμελιώθηκε με μια αντίληψη συνεκτική, με μια αντίληψη περιεκτική, όπου και οι θεσμοί και τα συντάγματα προσπάθησαν να περιλάβουν κατά το δυνατόν όλους τους Έλληνες και εκείνους που ήταν εκτός στο παρασκήνιο έως τότε της πολιτικής ζωής, ενώ αντιθέτως όλο το θεσμικό υπόβαθρο πάνω στο οποίο θεμελιώθηκε η δημοκρατία του 24 ήταν διοκτικό, ήταν αποκλειστικό, απέκλειε τους άλλους και βασίστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό στις ιδεολειψίες ενός κεντρικού πρωταγωνιστή, ο οποίος όμως κεντρικός πρωταγωνιστής ήταν ο εκφραστής της στρατοκρατίας, του τέρατος της στρατοκρατίας που είχε δημιουργηθεί χρόνια πριν. Δηλαδή, τα προηγούμενα χρόνια είχαμε άπειρες εμφανίσεις στα προσκήνια του στρατιωτικού παράγοντα που δεν τα είχαμε τα προηγούμενα 40 χρόνια. Από το 1875 υπήρχε μια ομαλότητα με την εγκαθίδρυση του κοινοβουλευτισμού στην Ελλάδα. Αντιθέτως, το 1909 έχουμε την πρώτη έξοδο των στρατιωτών από τους στρατώνες, οι οποίοι τέλος πάντων τέλειωσαν με μια ιστεροφημία θετική, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν η πρώτη ανατροπή της στρατιωτικής τάξης και ιεραρχίας. Έχουμε το 1916 το αποσχιστικό κίνημα του Βενιζέλου, έχουμε βεβαίως τα κινήματα του 22 και του 23 και πολλά άλλα ίσονα, ελάσσονα, αλλά για να καταλάβουμε πόσο πολύ ο στρατιωτικός παράγοντας και με ποιον τρόπο είχε εμπλακεί τότε στα πράγματα και δεν ήταν ανιδιοτελής η εμπλοκή του, και ξέρετε είναι εύκολη συνύπαρξη της ανιδιοτέλειας με την ιδιοτέλεια.
η επιδίωξη εθνικών στόχων με τον προσπορισμό και την επιδίωξη κατοχύρωσης προσωπικών οφειλημάτων είναι εύκολο υπό προϋποθέσεις να συνυπάρξουν. Και μάλιστα ένας ψυχολογικός μηχανισμός εκλογήκευσης σε κάνει να θεωρείς τα συντεχνιακά σου οφειλήματα ως εντασσόμενα στην λογική υπηρεσία του κράτους. Την περίοδο της μεγάλης τρομοκρατίας 17-20 του Βενιζέλου, όταν κατά κάποιον τρόπο δημιουργήθηκε εν ονόματι των εθνικών στόχων και λόγω των ιδιαίτερων συνθηκών που βρισκόταν τότε η χώρα ένα σύστημα διοκτικό των αντιπάλων, ψηφίστηκε ο νόμος 755 του 1915, ο οποίος καθιστούσε αξιόπινη πράξη, προέβλεπε δε ότι μετά την έκθεση ποινής ακολουθεί εξορία για οποιονδήποτε, ακόμη και κατηδίαν, δημιουργούσε αμφιβολίες για την ορθότητα της εξωτερικής και της στρατιωτικής πολιτικής κυβερνήσεως. Εκείνη την περίοδο δόθηκαν στους στρατιωτικούς, σε αυτό που εγώ ονομάζω στρατοβενιζελοκρατία, πάρα πολλά συντεχνιακά πλεονεκτήματα. Ας πούμε, το δεκάμηνο πλασματικής αρχαιότητας στους αξιωματικούς που είχαν ακολουθήσει το Βενιζέλο στη Θεσσαλονίκη, στο κράτος της Θεσσαλονίκης, το οποίο τους έθετε κατά προτεραιότητα στον πίνακα των προαγωγών. Οι συνεχείς προαγωγές κόντρα στον νόμο και χωρίς στήρηση της ελάχιστης προβλεπόμενης παραμονής στον προηγούμενο βαθμό, η οποία και όλα αυτά θεμελίωσαν μια αντίληψη και μια αγωνία και ένα άγχος ενός συντεχνιασμού πάρα πολύ έντονο και καθοριστικό για τις επόμενες εξελίξεις. Χαρακτηριστικό είναι και το βρήκα πολύ πρόσφατα, δεν το αναφέρω μέχρι τώρα κυκλοφορούν τα βιβλία μου, ίσως το αναφέρω στο τρίτο, που ολοκληρώνει την τριλογία που επικεντρώνεται στον Ελευθέριο Βενιζέλο και στο ιστορικό του αποτύπωμα, όπου υπάρχει μήνυμα στρατιωτικού διοικητή από τη Θεσσαλονίκη, απευθυνόμενο στην οικονομική διεύθυνση στρατού, που ζητάει πώς πρέπει να καταβληθεί η μισθοδοσία σε αξιωματικούς οι οποίοι δεν γνωρίζουν να βάζουν την υπογραφή. Με τις μαζικές αποτάξεις ή αποστρατεύσεις των αντίπαλων αξιωματικών προήχθησαν πολλοί υπαξιωματικοί εκ του στρατεύματος ολοσχερός αγράμμα. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και την περίοδο 17-20, υπήρχε μεν ένας αναβρασμός κατά του Κωνσταντίνου, ο οποίος εκθρονίστηκε, θεωρήθηκε ο άλλος πόλος. Ήταν η περίοδος που οι δύο παρατάξεις, με τα λόγου γνώσεως θα έλεγα, παρά τις καλές τους προθέσεις, αντιμετώπιζονταν από τους αντιπάλους ως προδότες. Δεν είχε τεθεί θέμα αλλαγής πολιτεύματος, ούτε καν έκπτωσης δυναστείας, πολύ μάλλον κατάλυσης της βασιλείας. Δεν ετέθη δε, μήτε μετά τη στρατιωτική επανάσταση του 22 πλαστήρα γονατά. Ετέθη μετά την λεγόμενη αντεπανάσταση του 23, η οποία μπορεί να έχει αρχηγούς δυσαρεστημένους βενιζελικούς, αλλά στην οποία είχε μετάσχει ο πυρήνας των υπολοιπόμενων αντιβενιζελικών αξιωματικών, οι οποίοι αποτάχτηκαν μαζικά, δεν έμεινε πλέον αντιβενιζελικό κουνούπι στο στράτευμα και πλέον όλοι αυτοί οι αξιωματικοί, οι οποίοι είχαν πάρει διοικήσεις και προαγωγές και ωφελήματα, έβλεπαν τη μοναρχία ως κίνδυνο που υπό μια άλλη πολιτική συγκυρία θα μπορούσε να απειλήσει τα σωρευμένα προνόμια τους. Συνασπίστηκαν δε με τον αρχηγό της αριστερής σοσιαλίζωσης τέλειας του βενιζελισμού, τον Αλέξανδρο Παπαναστασίου, που είχε έναν έντονο πολιτιακό φανατισμό και ο οποίος εκείνη την περίοδο δεν είχε καμία αναστολή να χρησιμοποιήσει οποιαδήποτε μεθόδευση για να πετύχει αλλαγή του πολιτεύματος, μολονότι άλλοι εξίσου οπαδοί του δημοκρατικού πολιτεύματος, όπως ο Γιώργος Καφαντάρης, το αποδέχονταν μόνον εάν εγκαθιδρύεται με μια άμεμπτη, ανεπίληπτη έκφραση της λαϊκής βούλησης σε ένα ανώθευτο δημοψήφισμα. Καθοριστικό, γιατί μου είπε ο πρόεδρος να σας πω λίγο ως απευθυνόμενο σε μη δήμον στα γεγονότα, η στρατοκρατία αυτή, το καθεστώς Βενιζέλου, πλαστήρα γονατά, έκανε εκλογές το Δεκέμβριο του 23, από το οποίο απέσχον τα αντιβενιζελικά κόμματα και απέσχον διότι οι εκλογές αυτές διεξήχθησαν με όλες τις αντιβενιζελικές εφημερίδες κλειστές και τους διευθυντές του στη φυλακή. Αλλά ο βενιζελισμός κατέβηκε διχασμένος ή μάλλον τριχοτομημένος ανάμεσα σε αυτούς τους
ριζοσπάστες Ιακωβίνους του Παπαναστασίου που ήθελαν παντή τρόπο περμάρε περτέρα την αλλαγή του πολιτεύματος και στην επηρεαζόμενη από τον ίδιο τον Βενιζέλο μετριοπαθή τάση που πίστευε ότι πρέπει να παραμείνει η βασιλεία στην Ελλάδα ή εν πάση περιπτώσει αν περνάγαμε σε αλλαγή πολιτεύματος αυτό να γινόταν υπό συνθήκες και προϋποθέσεις άμεμπτης εκδήλωσης της λαϊκής βούλησης, διότι διαφορετικά όπως είχε προβλέψει ο Παπαναστασίου ο Βενιζέλος σε σειρά επιστολών του Παπαναστασίου, η αλλαγή πολιτεύματος θα ήταν 2 λίγους μήνας ή 2 λίγα έτη. Πλειοψήφισε το μετριοπαθέστημα του βενιζελισμού, εκλήθη ο Βενιζέλος στην Πρωθυπουργία το Γενάριο του 1924, αλλά σύντομα αντελήφθη ότι το τέρας της Βενιζελοστρατοκρατίας είχε αυτονομηθεί από τον δημιουργό του. Μπορεί ο Βενιζέλος Ευπολής να το είχε δημιουργήσει, να το χρησιμοποιήσει αργότερα, αλλά τότε πια για να κρατήσουν τα προνόμια τους είχαν συσπηρωθεί υπό τον Παπαναστασίου. Τον πίεσαν τόσο πολύ που αναγκάστηκε να παραιτηθεί μετά από 1 μήνα πρωθυπουργίας, όπως μετά από 1 μήνα πρωθυπουργίας παραιτήθηκε ο διάδοχος του Καφαντάρης που μπήκε για να ακολουθήσει την πολιτική του. Αυτό στην πραγματικότητα δεν παραιτήθηκε, ανετράπη από παρασκηνιακό πραξικόπημα αξιωματικών προσκύμενων στον Κονδύλη και τον Παπαναστασίου, 2 συμμάχους. Και έτσι πήραν την εξουσία οι 2 σύμμαχοι, ο πολιτικός βραχίωνας και ο στρατιωτικός βραχίωνας, ο Παπαναστασίου και ο Κονδύλης της νέας πραγματικότητας. Αυτό που έκανε ο Παπαναστασίου τότε ήταν, άλλαξε το πολίτευμα πρώτα απ' όλα με ψήφο της μονόπλευρης εθνοσυνέλευσης, αυτή στην οποία δεν είχαν μετάσχει για τη Βενιζελική, και στη συνέχεια διεξήγαγε ένα επικυρωτικό της ήδη συντελεσμένης πολιτιακής αλλαγής δημοψήφισμα, για το οποίο όπως σωστά έχει γράψει ο Γιάννης Δασκαρόλης και νομίζω συμφωνεί όλη η ιστορική επιστήμη, ήταν με το λιγότερο νοθευμένο του Μεσοπολέμου, απήχε όμως έτη φωτός από το να αποτελεί μια ανώθευτη έκφραση λαϊκής βούλησης. Μόνο να λάβετε υπόψη σας ότι στα στρατιωτικά τμήματα η υπέρ της δημοκρατίας ψήφι ήταν περισσότερο από το σύνολο των υπηρετούν κληρωτών και βαθμοφόρων στα τμήματα αυτά. Εδώ ενώ οι δικαστικοί αντιπρόσωποι, οι οποίοι ζητούσαν από τους πολίτες να παίρνουν και τα 2 ψηφοδέλτια και να πηγαίνουν στο ιδιαίτερο και όχι όσοι θέλουν να παίρνουν της δημοκρατίας και να το ρίχνουν φόρα, συλλαμβάνονται και παραπέμπονται αμέσως σε δίκη ή φυλακίζονταν. Νομίζω υπάρχει και η μαρτυρία κάποιου ότι ψήφισε 4 φορές. Ναι. Του Ξανθόπουλου Παλαμάτου, μετέπειτα πρέσβη και υπουργού εξωτερικών του στρατιωτικού καθεστώτος του 1967. Λοιπόν, μετά από αυτό, επειδή είχε αίσθηση του πόσο σαθρά ήταν τα θεμέλια αυτά του νέου πολιτεύματος, φτάσαμε στη θεσμική τερατογωνία και αυτό δείχνει ότι αν αρχίσεις να παίρνεις το δρόμο του κακού, δηλαδή των εκτροπών. Γι' αυτό εγώ εναντιώθηκα τόσο πολύ στην αντίθετη προς το 51-3 του συντάγματος πρόσφατα απαγόρευση του κόμματος Κασιδιάρη, γιατί λέω όταν αρχίζεις και κάνεις εκτός τη δημοκρατία για κάτι πολύ απεχθές, θα το κάνεις στη συνέχεια για κάτι που δεν είναι τόσο απεχθές και δεν ξέρεις που σταματάς. Αναγκάστηκε λοιπόν Παπαναστασίου να εισαγάγει ένα νομοθέτημα που το ονόμασε κατοχυρωτικό και το οποίο ήταν η δεύτερη. Πρώτα ήταν ο νόμος του περί δημόσιας γαλήνης, του περί δημόσιας ησυχίας του 17, που σας είπα δεν επιτρέπεται να αμφισβητήσεις την ορθότητα της εξωτερικής στρατηγικής πολιτικής της κυβέρνησης Βενιζέλου. Το κατοχυρωτικό προέβλεπε φυλάκιση και προϋποθέσεις κάθριξη σε οποιονδήποτε. Μιλάω σε νομικούς, σε Θεμιστοπόλους, νομίζω θα σας προκαλέσει ρίγη. Πρώτον, αμφισβητούσε όλες τις δίκες περίοδου 17-22. Δηλαδή αν έλεγες τις συνθήκες διεξαγωγής της, αν έλεγες ότι οι 6 στερήθηκαν του δικαιώματος να χρησιμοποιήσουν προς υπεράσπιση τους διπλωματικά έγγραφα. Γιατί όπως είπε η απόφαση, είναι αμοιέλθωση φως απόρριτα του κράτους. Αυτό ήταν ποινικό αδίκημα. Τον Φλεβάρι του 18 η κυβέρνηση Βενιζέλου, μετά από καταστολή στασιαστικού κινήματος στη Θεσσαλονίκη, στη Λαμία, δεν εκτέλεσε μόνο τους πρωτοστάτες αξιωματικούς, εκτέλεσε και τους κληρωτούς που εκτελούσαν εντολή. Αν ο πατέρας του εκτέλεσε εντολή, μου το φάγανε το παιδί μου, αυτό είναι ποινικό αδίκημα. Αλλά κυρίως καθιστούσε ποινικό αδίκημα οποιαδήποτε
αναφορά σε ζώντα ή τεθνεώτα. Μάλλον το σωστό, τεθνεώτα ή ζώντα. Τα τεθνεώτα ήταν πιο επικίνδυνα. Μέλη της εκπεσούσης δυναστείας κατά τρόπον δυνάμουν να προκαλέσουν υπέρ αυτού τη συμπάθεια. Προσέξτε, όχι ψευδείς ειδήσεις, όχι διάθεση να το πεις του πολιτεύματος, όχι ψεύδι. Αν έλεγες ότι ο Κωνσταντίνος πολέμησε με γενναιότητα για να καταληφθεί τον Μπιζάνι, ηγήθηκε επιτυχημένα, επειδή τον καθιστούσες συμπαθία, ενέπιπτε επιπρόσθετα τα μέλη του στρατοδικείου τα όριζε κατά απόλυτη επιλογή του Υπουργού Στρατιωτικών, εάν δεν αυτά έκριναν ότι το αδίκημα, το έγκλημα απέβλεπε σε αποσάθρωση, λες και δεν ήταν από μόνος αρκετά σαθρά των θεμελίων του νέου πολιτεύματος, τότε το αδίκημα μετατρέπεται σε κακούργημα, προέβλεπε 20ετή κάθεξη ή αηφυγεία, όπως έλεγε το περιβόητο αυτό νομοσχέδιο, δηλαδή ισόβια εξορία. Επιτρέπετε μια διακοπή. Παρακαλώ, τελειώνω άλλωστε. Όχι, πάνω σε αυτό ακριβώς. Και θα ήθελα να προσθέσω κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και το οποίο είχα ανακαλύψει και το είχα ερευνήσει. Η εφαρμογή του νόμου αυτού δεν γινόταν αυτόματα, αλλά γινόταν με απόφαση του Υπουργού. Δηλαδή, μπορούσαν να γίνουν τα αδικήματα αυτά, αλλά να μην διωχθούν. Και να πάρει απόφαση ο Υπουργός και να πει κάντε τη δίωξη. Ναι. Αυτό ήταν το εντυπωσιακό, ότι ήταν και είχε εξευτελιστεί δηλαδή ο ίδιος ο νόμος. Γιατί δεν εφαρμοζόταν κατευθείαν, έκανες το αδίκημα αυτό τέλος πάντων και εφαρμοζόταν ο νόμος, αλλά τον εφάρμοζαν κατά περίπτωση. Και η πρώτη περίπτωση, η χαρακτηριστική, ήταν στην απεργία του ναυτικού, του Κολιαλέξη. Το 1924 λοιπόν έγινε το περίφημο κίνημα Κολιαλέξη, κατά το οποίο οι αξιωματικοί του ναυτικού παραιτήθηκαν μαζικά. Σε σύνολο 250 αξιωματικών παραιτήθηκαν 200. Ουσιαστικά δηλαδή ο ναύσταθμος, ουσιαστικά το όπλο διαλύθηκε. Οι σημαντικότεροι αξιωματικοί είχαν παραιτηθεί. Πίσω από αυτό υπήρχε ένα ολόκληρο παρασκήνιο, καθώς είχαν αποφασίσει οι Βενιζελικοί να ρίξουν τον Παπαναστασίου. Αυτό ήταν πίσω από αυτή την κίνηση. Αλλά ποιο είναι το εντυπωσιακό, και το λέω με τον κύριο Διαμαντόπουλο, ότι ο Υπουργός, όταν οι αξιωματικοί αυτοί απέργησαν και τέλος πάντων έκαναν όλα αυτά τα εξωθεσμικά, δήλωσε στις εφημερίδες ότι σκέφτομαι, τους απείλησε με την εφαρμογή του νόμου αυτού. Λέει, αν δεν επιστρέψετε στα έργα σας, θα εφαρμόσω τον νόμο. Δηλαδή ο νόμος ήταν à la carte. Νιώθω μια δυσκολία, κύριε Πρόεδρε, γιατί μου είπατε να μιλήσω ως απευθυνόμενος σε μη δήμονες, αλλά εδώ μες στην αίθουσα είναι ο Βλάσης, είναι ο Θεοδωρόπουλος, είναι άνθρωποι των οποίων η ιστοριομάθεια είναι απίστευτου βάθους, και αυτό μου δημιουργεί και μια δυσκολία πώς να βρω, όπως έλεγε ο Περικλής στο Επιτάφιο, χαλεπός το μετρίο σιπίν, επί μόλις η δόκηση της αληθείας βεβαιούται. Τελειώνω λοιπόν λέγοντας ότι το περιβόητο αυτό θεμελιακό της δημοκρατίας του 24 κατοχυρωτικό είχε και ένα τρίτο στοιχείο της αντικειμενικής του υπόστασης, όπως τα έλεγαν οι ποινικολόγοι, το οποίο, όπως είπε ο φίλος και συνάδελφός μου ο Ευάδος Χατζηβασιλείου, που την Τρίτη θα μου παρουσιάσει και το βιβλίο στο Μέγαρο Μουσικής, και θα είναι χαρά μου και τιμή μου όλοι να έρθετε, ουσιαστικά ποινικοποιούσε την ιστορική έρευνα. Έλεγε ακόμη, εάν επίσης κάποιος προσπαθήσει να εμφανίσει τα μέλη της δυναστείας ως μη ευθυνόμενα ή μη πλήρως ευθυνόμενα για την καταστροφή. Δηλαδή, αν κάποιος έκανε μια επιμέτρηση των παραγόντων και των λαθών που έγιναν και έκρινε κατά την ιστορική ή επιστημονική του κρίση ότι δεν ήταν οι υπεύθυνοι, οι κυρίως υπεύθυνοι, οι απολύτως υπεύθυνοι, και αυτό ακόμα είναι. Και εδώ τελειώνω λέγοντας ότι δεν έφτασε μόνο αυτά, αλλά και με αυτό επιστέφεται αυτό που λέω δημοκρατία Παπαναστασίου, γιατί μετά το 27 πάβει να είναι δημοκρατία Παπαναστασίου, είναι δημοκρατία του Μεσοπολέμου. Είναι ότι αφού έκανε όλα αυτά ο Παπαναστασίου με το συγκεκριμένο τρόπο μεταπολίτευσης και με το συγκεκριμένο νομοθέτημα, συνεργάστηκε με τον δικτάτορα Πάγκαλο, ο οποίος ανέτρεψε την ομαλή λειτουργία του κοινοβουλευτισμού και πήρε την προεδρία μιας επιτροπής για να φτιάξει το Σύνταγμα, όπου μετέτρεψε τους συνδυασμούς του σε καταστατικό χάρτη της χώρας
Και μία από τις ρυθμίσεις του Συντάγματος του Παπαναστασίου, του Συντάγματος του 25, ήταν ότι αυτό που είχε απαγορεύσει το Σύνταγμα του 11, δηλαδή τη σύσταση εκτάκτων στρατοδικείων, το εισήγαγε στον καταστατικό χάρτη για να κρίνουν ακριβώς τα αδικήματα του ιδιονύμου. Το έδωσε και συνταγματική υπόσταση. Και επιπλέον είχε δύο ακόμη διατάξεις, μία πρωτοφανής για την ελληνική συνταγματική τάξη, μία δεύτερη παγκόσμια πρωτοφανής, οι οποίοι στόχευαν στις δύο φοβίες του, την επανενόρθωση της Βασιλείας και την επάνωδο του Ελευθερίου Βενιζέλου από το εξωτερικό. Η μεν μία ήταν η συνταγματική κατοχήρωση της απλής αναλογικής, δηλαδή η θεσμοθετημένη κυβερνησία. Την είδαμε πέρσι, μπόρεσαν επιτέλους να καταλάβουν. 50 χρόνια μιλάω για την απλή αναλογική και τι κάνει και τι έχει κάνει στην Ελλάδα. Πέρσι μπόρεσαν να καταλάβουν, για το 89-90 δεν το κατάλαβαν οι Έλληνες τι κάνει η απλή αναλογική. Είχε συνταγματική κατοχήρωση απλής αναλογικής και για το μικρό του κόμμα να μπορεί να έχει ένα κεντρικό πολιτικό ρόλο, αλλά και επίσης να μην υπάρξει ένα ρεύμα παλιριακό κάποια στιγμή υπέρ της Βασιλείας που θα ανέτρεπε συντάγματα και χάρτες και θα οδηγούσε σε επαναφορά του προηγούμενου πολιτεύματος. Και δεύτερον, αυτό που δεν υπάρχει και δεν είχε υπάρξει, δεν υπάρχει και μέχρι σήμερα δεν έχει υπάρξει ποτέ και πουθενά στον κόσμο, θεσμοθετούσε αυτό που έλεγε το ενιάυσιο της πρωθυπουργικής θητείας. Δηλαδή το μονοετές, ότι κανείς δεν μπορούσε να μείνει διαρκώς στην πρωθυπουργία άνω του ενός έτους, όπως έλεγε ο αν δεν παρενέπεσε εν έτος άσκηση των πρωθυπουργικών καθηκόντων από άλλους ή άλλο πρόσωπο. Που σήμερα το ένα έτος είναι το ανώτερο το όριο, μπορεί να είναι και 3 μήνες και 5 μήνες και 6 μήνες, ένα είδος πρωθυπουργικής rotation, το οποίο σε ένα κράτος που θέλει περίπου, είδατε πόσο δυσλειτουργήσε η παρούσα κυβέρνηση, όταν ο Μητσοτάκης είχε την αφροσύνη, πέρσι μετά τις εκλογές να αλλάξει όλους τους υπουργούς πλην της Μενδώνη. Δεδομένου ότι ζούμε σε ένα υπουργοκεντρικό κράτος και θέλει περίπου 6 μήνες ένας υπουργός να καταλάβει πώς λειτουργεί το Υπουργείο του και να το βάλει να ροντάρει, τον μηχανισμό να τον ενεργοποιήσει. Όλα τα ατυχήματα που έγιναν τους πρώτους 6 μήνες δεν είχαν γίνει την προηγούμενη τετραετία, ακριβώς διότι ήταν υπουργοί που δεν μπορούσαν να ενεργοποιήσουν τον κρατικό μηχανισμό που ακόμα δεν είχαν μάθει. Σκεφτείτε τώρα ο πρωθυπουργός κάθε 3, κάθε 5, κάθε 6 μήνες θεσμοθετημένα να αλλάζει, και αυτό είχε πρωταρχική στόχευση την παρεμπόδιση ενδεχόμενης επιστροφής του Ελευθερίου Βενιζέλου, που ήταν το μεγάλο φόβετρο, γιατί η αλήθεια είναι, αλλά αυτά τα αποκαλύπτω στο νέο τόμο της τριλογίας μου. Ο Βενιζέλος αντιμετώπιζε τους συνεργάτες του περίπου σαν κουνούπια ή σαν μυρμήγκια, τους ισοπαίδωνε μέσα πίσω από μια επιφανειακή ευγένεια που τους αποκαλούν αγαπητέ πρόεδρε κτλ. Τους αντιμετωπίζει ως κατάλληλους το πολύ πολύ να γυαλίζουν τα υποδήματά του. Και αυτό τους δημιουργούσε και ένα άγχος από την προοπτική. Πρόεδρε, ελπίζω να μην μακρηγόρησα, δεν ήξερα να με ρωτήσεις, για να ακούσει τον πολύ σοφότερο του τραπεζιού που θα πάρει το λόγο τώρα. Απλά θα ήθελα να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό, κάνοντας μία, αν συγκρίνουμε το 1924 με το 1974, σε όσα πολύ ορθά είπατε, πρέπει να υπενθυμίσω ότι ήταν πολύ βασικό η στάση του Συντηρητικού Κόμματος και του 1924 και το 1974. Γιατί το 1924, όταν έγινε πολιτιακή αλλαγή, πρακτικά έγινε το Συντηρητικό Κόμμα, που ήταν το Λαϊκό Κόμμα και όλα τα γύρω-γύρω, γιατί δεν είχε κατακαιρματιστεί ο αντιβενιζελικός χώρος, όλοι συσπυρώθηκαν γύρω από το θρόνο. Κάτι που δεν έγινε το 1974. Ουσιαστικά ο Κωνσταντίνος Καραμανλής στήρισε μία στάση ουδέτερη, αλλά η στάση αυτή πρέπει να παραδεχτούμε όλοι ότι ήταν καταδικαστική για το θεσμό. Είναι σαφές αυτό, πιστεύω. Πριμοδότησε την προεδρευόμενη. Είναι σαφές αυτό. Ουδέτερη. Είπε ότι εγώ, έχετε άλλη άποψη, να ακούσουμε. Ήταν κατά του θεσμού της Βασιλείας. Ναι, επισήμως είπε ότι η επίσημη θέση ήταν ότι εγώ τηρώ ουδέτερη στάση. Αυτή ήταν η επίσημη, τέλος πάντων. Επέτρεπε στον Ράλη, τον Αβέροφ να... Ναι, ο Ράλης ακριβώς. Ο Ράλης είπε ότι ο βασιλιάς στήρισε άψογη στάση σε όλη την εφταετία και όλα αυτά. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι ότι πρέπει να μην ξεχνάμε, και το σκεφτόμουν τώρα που ερχόμουν, ότι πρέπει να μην ξεχνάμε ποτέ ότι το 1924 η Ελλάδα ήταν μια κατακαιρματισμένη χώρα. Με ποια έννοια εννοώ?
Ουσιαστικά ήταν και απαντώ και για τον εθνικό διχασμό, ότι ένας από τους λόγους που έγινε ο εθνικός διχασμός ήταν ότι υπήρχε ένας διχασμός μεταξύ νέων και παλαιών χωρών, το οποίο ίσχυε και το 24. Δηλαδή η Ελλάδα είχε μια γεωγραφική, ήταν διχοτομημένη γεωγραφικά και εθνικά. Δηλαδή η παλαιά Ελλάδα δεν ένιωθε τη νέα και το αντίστροφο. Μέσα σε αυτό λοιπόν το πρόβλημα που υπήρχε, φανταστείτε ότι προσθέθηκαν και οι πρόσφυγες, οι οποίοι ήταν ξένοι και με τους δύο. Οπότε η κοινωνία η ίδια ήταν ασταθής. Επίσης δεν υπήρχαν χρήματα το 24. Ενώ το 1974 η οικονομική κατάσταση, μπορεί να είχαμε το Κυπριακό, αλλά η οικονομική κατάσταση της χώρας ήταν πολύ καλύτερη. Επίσης πρέπει να σκεφτούμε ότι, και αυτό είναι μια παρατήρηση που θα κάνω εγώ, μπορεί κάποιοι να μην συμφωνούν, αλλά θα πρέπει να την κάνω, ότι όσο περνάνε τα χρόνια, οι δεκαετίες και οι γενιές, η κοινωνία γίνεται και λιγότερο συντηρητική. Δηλαδή βλέπουμε ότι και θεσμικά αλλά και κοινωνικά η κοινωνία γίνεται πιο προοδευτική, να το πω. Οπότε θεσμοί όπως η Βασιλεία, η οποία βασίζεται σε παλαιότερες λογικές και προφανώς δεν αντέχει τόσο εύκολα στο χρόνο. Ένα τελευταίο που ήθελα να πω και μετά δίνω το λόγο στον κύριο Πρόεδρο είναι το εξής. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η πολιτιακή αλλαγή του 24 δεν ήταν κάτι σαν εκδίκηση των βενιζελικών εναντίον των αντιβενιζελικών. Δηλαδή ουσιαστικά είχαμε την αντικατάσταση ενός αντιβενιζελικού θεσμού που ήταν η Βασιλεία με ένα βενιζελικό. Και αυτό ήταν ένα από τα μεγάλα handicaps, από τα μεγάλα μειονεκτήματα τα οποία είχε το νέο πολίτευμα. Δηλαδή, όταν το επέφεραν, δεν λειτουργήσαν ενωτικά να πούν ότι παιδιά, εντάξει, διώξαμε τον Βασιλιά, τώρα φέραμε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, όπως είναι όλων ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δεν λειτουργήσε έτσι. Οι Βενιζελικοί τι είπαν? Ότι εγώ θα βάλω μπροστά έναν πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος είναι δικός μου, προέρχεται από εμένα, και ο επόμενος θα είναι δικός μου. Και όλο αυτό το πράγμα το έδεσαν με δύο ακόμα. Πρώτον, τη στρατιωτική επιτηρίδα, ελέγχω το στρατό, και δεύτερον, τον εκλογικό νόμο. Φανταστείτε ότι όλες οι εκλογές που έγιναν από το 24 μέχρι το 36, όλες έγιναν με διαφορετικό εκλογικό σύστημα. Και πάντοτε οι Βενιζελικοί νόθευαν το εκλογικό σύστημα αντιστοίχως με αυτό που τους βόλευε. Δηλαδή, θέλω να πω, όταν το παιχνίδι, και αυτό νομίζω ότι είναι κάτι, κύριε Διαμαντόπουλε, που πρέπει να το δούμε και γενικότερα, ότι όταν οι κανόνες δεν είναι σαφείς, καθορισμένοι και έντιμοι και καταστρατηγούνται, τότε το ίδιο το πολίτευμα υποφέρει. Αυτό έγινε λοιπόν με τους Βενιζελικούς. Δηλαδή το 26 κάνανε απλή αναλογική, γιατί φοβόντουσαν για τη Βενιζελική όταν αναβαίνανε και αυτά. Το 28 κάνανε ενισχυμένοι. Γιατί πλειοψηφικό. Ναι, πλειοψηφικό. Το 28 κάνανε πλειοψηφικό, γιατί ο Βενιζέλος είχε το πάνω χέρι. Και το 32. Όχι με νόμο, με προεδρικό διάταγμα. Σωστά. Το 32 το ξαναάλλαξαν σε απλή αναλογική, γιατί έχαναν έδαφος. Αυτό λοιπόν, η νοθεία των κανόνων του παιχνιδιού είναι πολύ βασικό και υπονομεύει το ίδιο το πολίτευμα. Και πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Και δίνω τον λόγο τώρα στον κύριο Πρόεδρο. Απλώς να μου επιτρέψει ο φίλος μου ο Γιάννης, ο σοφός φίλος μου Γιάννης, τον θαυμάζω, να του διορθώσω, έκανε ένα τεράστιο λάθος. Ως μειονομικός δεν κατάλαβε στους πρόεδρους να δίνουμε ποτέ το λόγο. Α, ναι, καλά. Δεν έχω εμπειρία ιδιαίτερη σε αυτά. Αν θέλει να προσπαθώ. Η αλήθεια είναι ότι και εμένα έκατσα πίσω και παρακολουθούσα. Σας άφησα να παίξετε μπάλα που λένε επί των λαϊκότερων. Γιατί πραγματικά και οι δύο μας δώσατε ένα πανόραμα με όλα αυτά που είπατε. Σήμερα έχουμε δύσκολη αποστολή, κύριε καθηγητά. Πρέπει να ικανοποιήσουμε ένα κοινό το οποίο έχει. Ένα μέρος του κοινού έχει βασικές γνώσεις και χρειάζεται να ακούσει βασικά πράγματα. Και ένα μέρος έχει τόσο προχωρημένες γνώσεις που πραγματικά χρειάζεται το κάτι περισσότερο. Οπότε θα είναι δύσκολη, κύριε Δασκαρόλη, σήμερα η αποστολή. Λοιπόν, εγώ κρατάω ιδιαίτερα, μου έκαναν εντύπωση όσο αναφέρατε και οι δύο για το εκλογικό σύστημα, την απλή αναλογική, το πλειοψηφικό, και θα μπορούσαμε να επανέλθουμε σε αυτό. Όπως επίσης νομίζω ότι μπήκαμε στην ουσία του ζητήματος που ήθελα να αναδείξουμε σήμερα σε σχέση με τον τρόπο που τελικά επιβλήθηκε, όχι εγκαθιδρύθηκε ή θεσπίστηκε, επιβλήθηκε τελικά η Βασίλευτη
Και ήδη με όσα είπατε, νομίζω έχουν αναδειχθεί σε σημαντικό βαθμό ποιες ήταν αυτές οι συνθήκες οι οποίες την κατέστησαν εθνισυγενή από την πρώτη στιγμή. Άντεξε ακριβώς 11 χρόνια. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν μπορείς να επιφέρεις μια πολιτιακή αλλαγή, να λύσεις ένα τόσο μεγάλο ζήτημα με τέτοιου είδους παράτυπες και εκβιαστικές διαδικασίες και χωρίς να υπάρχει πραγματική συνένεση. Και θα έρθω στον κύριο Δασκαρόλη λέγοντας ότι διαβάζω αυτές τις μέρες το βιβλίο σας και πραγματικά είναι πολύ ενδιαφέρον το πώς αναλύεται τη στάση των δύο αντιβενιζελικών κομμάτων, δηλαδή του Λαϊκού Κόμματος με ηγέτη τον Παναγί Τσαλδάρη και του Κόμματος των Ελευθεροφρόνων με ηγέτη τον Ιωάννη Μεταξά, έναντι της Αβασίλευτης, όπου υπάρχει μία αποδοχή του πλαισίου, όπως το ονομάζει ο Μεταξάς, του πλαισίου, θέλει να κινηθεί εντός πλαισίου, προφανώς ωφελημιστικά, έτσι, τακτικιστικά για να μπορέσει να επιβιώσει. Υπάρχει επίσης αποδοχή της Αβασίλευτης και από τον Τζαλδάρη, από τους λαϊκούς, με έναν άλλο τρόπο, αφήνοντας, αποδεχόμενος, από ό,τι καταλαβαίνω, αποδεχόμενος προσωρινά αυτό το καθεστώς, αλλά αφήνοντας ανοιχτό το ενδεχόμενο στο μέλλον να επανεξεταστεί. Επομένως, είναι χρήσιμο να δούμε αν υπήρχε πραγματική συνένεση, αν υπήρχε απλά μια τακτικιστική υποκριτική στάση της αντιβενιζελικής πλευράς για να μπορέσει πραγματικά μέσα σε ένα στρατοκρατικό βενιζελικό καθεστώς να επιβιώσει πολιτικά και να μην ξανακάνει ατυχείς επιλογές του είδους, ας πούμε, να μην συμμετέχει στις εκλογές κτλ. Τις οποίες μάλλον τις είχαν μετανιώσει όποτε το κάνανε. Θέλω όμως πριν έρθω σε εσάς να έρθω μέσω του κυρίου Μάμαλη για να κάνει και εκείνο το σχόλιο του. Και οπότε, και αν θέλετε, κύριε Μάμαλη, μπορείτε και εσείς να ρωτήσετε και να έρθουμε μετά στον κύριο Δασκαρόλη να το κάνουμε και να πει και το σχόλιο του. Πρωτού θέσω το ερώτημά μου, να πω γενικά ότι η απόψινή μας εκδήλωση αποτελεί ουσιαστικά τη συνέχεια της περσινής αντίστοιχης για τη δίκη των 6 και την εκτέλεση των 6. Ούτως ή άλλως δεν νοείται να μιλάμε για ελληνικό μεσοπόλεμο χωρίς να λαμβάνουμε υπόψη αυτά τα καθοριστικά γεγονότα, την μικρασιατική τραγωδία και τη δίκη και εκτέλεση των 6, που επηρεάζουν ακόμα και ψυχικά και ψυχολογικά τους δρόντες στην περίοδο αυτή. Όπως ελέγχθη πολύ αναλυτικά, η υποεξέταση περίοδος χαρακτηρίζεται από κυβερνητική αστάθεια, από θεσμικές εκτροπές και από έναν πολύ σφιχτό εναγκαλισμό στρατεύματος και πολιτικής ηγεσίας. Αναφέρθηκε το ένα νομικό έκτρωμα της περίοδου που είναι βεβαίως το κατοχυρωτικό, που στοχεύει στην αντιβενιζελική παράταξη. Υπάρχει και το άλλο, το οποίο θα τεθεί στη συνέχεια, που είναι το ιδιώνυμο του 29, που επίσης αποβλέπει στην καταστολή ενός εσωτερικού εχθρού. Η β' ελληνική δημοκρατία άρα βασίζεται σε κάποια σαθρά θεμέλια, προκύπτει όπως προελέχθη από μια μονόπλευρη εθνοσυνέλευση και είναι καρπός διαφόρων διεργασιών που, εν πάση περιπτώσει, μας είναι αδιανόητες σήμερα. Θα ήθελα, δεδομένης της δικαστικής ιδιότητας πολλών εξημών, να αναφέρω δύο στοιχεία που άντλησα από το βιβλίο του κυρίου Διαμαντόπουλου, που αφορούν το ζήτημα της δικαστικής ανεξαρτησίας αυτή την περίοδο. Είναι δύο περιπτώσεις. Στη μία, ψηφίστηκε ένας νόμος επί μεταβατικής κυβέρνησης Κονδύλη μετά την πτώση του καθεστώτος Πάγκαλου, με τον οποίο απαγορευόταν σε όσους είχαν διατελέσει υπουργοί επί Πάγκαλου να κατέλθουν υποψήφοι για τη Βουλή. Ο νόμος αυτός κρίθηκε από διάφορα πρωτοδικεία της χώρας αντισυνταγματικός και οι δικαστές βεβαίως είχαν συνέπειες για αυτή την άποψη, την κρίση, απολύθηκαν. Ήρθε η Ισοβιώτης και... Ήρθε η Ισοβιώτης και δια νόμου. Δια νόμου, ακριβώς. Η άλλη περίπτωση είναι θετική. Αφορά τις δημοτικές εκλογές του 1934 και μάλιστα στην ιδιαίτερη μου πατρίδα στο Βόλο. Υποψήφοι ήταν ο Καρτάλης που προερχόταν από την αντιβενιζελική παράταξη και ο Σπυρίδης που ήταν βενιζελικός. Η κυβέρνηση ήταν αντιβενιζελική εκείνη την περίοδο. Επειδή το αποτέλεσμα ήταν οριακό, ο Καρτάλης υπερίσχυσε για λίγες ψήφους του Σπυρίδη, υπήρξε δικαστική αμφισβήτηση και το πρωτοδικείο του Βόλου ακύρωσε τελικά την εκλογή του Καρτάλη, ανατρέποντας το αποτέλεσμα. Αυτό δείχνει ότι όντως σε αυτή την περίπτωση λειτουργήσε η δικαστική ανεξαρτησία. Δεν υπήρξε παρέμβαση ίσως, πάντως οι δικαστές έπραξαν κατά βούληση παρά το γεγονός ότι υπήρχε ένα αντίθετο καθεστώς στην εξουσία.
Θα ήθελα να αναφέρω και ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα της απολογίας του στρατηγού Πάγκαλου, ο οποίος ήταν ένας από τους πιο σκληρούς στρατιωτικούς και πολιτικούς παίκτες της εποχής. Στην απολογία του, κατά τη δίκη του, λέει χαρακτηριστικά ότι ήμουν κι εγώ μια ανομαλία μεταξύ τόσων άλλων. Και θεωρεί ότι το καθεστώς του ήταν επανάσταση, όπως επαναστάσεις θεωρούσε και όλα τα προγενέστερα βενιζελικά κινήματα. Λέει όμως ότι το μεν καθεστώς Βενιζέλου της περίοδου 17-20 το αποκάλεσαν κοινοβουλευτική δικτατορία. Το καθεστώς του Πλαστήρα το 22 το αποκάλεσαν ουδέτερα το κίνημα του 22. Το καθεστώς Κονδύλη το αποκάλεσαν μεταβατική κυβέρνηση. Το δικό μου ήταν αμυγής δικτατορία. Άθελά του, νομίζω ότι ο δικτάτορας Θεόδωρος Πάγκαλος μας αποκαλύπτει μια αλήθεια. Διαχρονικά και συστηματικά γίνεται ιδεολογική χρήση της ιστορίας και ερμηνεία και ανάγνωση των γεγονότων à la carte, ανάλογα με την πολιτική τοποθέτηση του εκάστοτε εξιστορούντος αυτά. Θα ήθελα να κλείσω για να περάσουμε και στους ειδικούς πάλι. Μια άλλη ενδιαφέρουσα πτυχή της περίοδου αυτής είναι η ανάδυση και της μαρξιστικής σκέψης στην Ελλάδα. Με διανοητές όπως ο Δημήτρης Γλινός και όχημα το περιοδικό Νέοι Πρωτοπόροι, οι οποίοι αναπτύσσουν έναν πολύ ζωντανό και ζωηρό διάλογο με το αντίπαλον δέος, το Αρχείο Φιλοσοφίας και Θεωρίας των Επιστημών, τον Τσάτσο Κανελόπουλου και Θεοδωρακόπουλου. Κλείνοντας, μια φράση από το θεατρικό έργο του Παναγιώτη Κανελόπουλου, Όλιβερ Κρόμβελ, λέει χαρακτηριστικά: οι αιώνες μας λένε την αλήθεια, όχι οι στιγμές. Αυτή νομίζω είναι και η ευθύνη του ιστορικού ερευνητή, να συνομιλεί με τους αιώνες, όχι με τις στιγμές. Να βγει δηλαδή από τα στενά ασφικτικά όρια της συγκυρίας και να μπορέσει με αντικειμενικότητα, καθ' υπέρβαση ακόμα και των προσωπικών του αντιλήψεων και αγκυλώσεων, να αποδώσει αντικειμενικά την πραγματικότητα. Και οι δύο σημερινοί μας συνομιλητές, με τα πρόσφατα βιβλία τους αλλά και διαχρονικά, νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό επιτυγχάνουν αυτό. Την ανάδειξη της αλήθειας ή ενός μέρους αυτής. Γιατί την απόλυτη αλήθεια δεν δυνάμε να την προσεγγίσουμε ποτέ. Η ερώτησή μου για τον μεν κύριο Διαμαντόπουλο είναι γιατί δεύτερη ελληνική δημοκρατία. Ξέρω ότι διαφωνείτε με αυτό, έχετε μια ένσταση. Και προς τον κύριο Δασκαρόλη θα ήθελα να το ρωτήσω ειδικότερα για το θέμα του Μεταξά, επειδή κάνατε μια εισαγωγή. Αν δεν απατώμε, στο βιβλίο σας κάπου χαρακτηρίζεται τον πρώιμο Μεταξά του κόμματος των Ελευθεροφορώνων ως κεντρό. Πότε γίνεται η αντικοινοβουλευτική του στροφή? Ναι. Και υπό ποιες συνθήκες και για ποιο λόγο? Ποιο να ξεκινήσουμε? Θα ξεκινήσω εγώ, αν μου επιτρέπει ο κύριος Διαμαντόπουλος. Σημαίνει το εξής. Πραγματικά η περίοδος 24, 28, 29 θα έλεγα για τον Ιωάννη Μεταξά είναι μια περίοδος η οποία δεν έχει ερευνηθεί σωστά και είναι μια περίοδος η οποία όμως είναι πάρα πολύ σημαντική. Θα έλεγα το εξής, ότι είναι γεγονός ότι από το 24 και μετά ο Μεταξάς εντάχθηκε στην πολιτική του πλαισίου, αναγνώρισε την αβασίλευτη, αλλά έλαβε πάρα πολύ μεγάλο πολιτικό κόστος ο ίδιος. Δηλαδή, μέχρι εκείνη τη στιγμή, μέχρι να αναγνωρίσει την αβασίλευτη, τον στήριζε η αδιάλακτη πτέρυγα του αντιβενιζελισμού. Όταν έκανε λοιπόν αυτή τη δραματική στροφή, για την οποία βέβαια υπάρχει παρασκήνιο, δεν έγινε τυχαία αυτή η αλλαγή, ουσιαστικά υπήρξε μια παρασκηνιακή συμφωνία με τον Παπαναστασίου, κατά την οποία αυτός ο Μεταξάς θα ήταν αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης στη νέα κατάσταση. Ακόμα υπενθυμίζω ότι το Λαϊκό Κόμμα δεν είχε αναδυθεί. Ο Μεταξάς μέχρι το 1928, και έχω αποδείξει και μέχρι το 1929, ουσιαστικά είχε πάρει μια απόφαση να στηρίξει την αβασίλευτη και όλο του το πολιτικό κεφάλαιο στον αντιβενιζελισμό το σπατάλησε ακριβώς σε αυτή την προσπάθεια. Η ερώτηση είναι, ήταν τίμιος? Είχε πάψει να είναι αντιδημοκράτης? Γιατί ξέραμε ότι όταν από το ημερολόγιο του υπήρχαν εγγραφές ήδη από όταν ήταν 20-25 χρονών που έδειχνε καθαρά στρατοκρατικές
και αντιδημοκρατικές τάσεις. Να πιει αίμα κοινοβουλευτικών. Σωστά, πολύ σωστά. Αυτό το οποίο εγώ είδα, και δεν νομίζω δεν επιδέχεται αμφισβήτησης, είναι ότι αναμφίβολα και σε αυτή την περίοδο είχε κάποιες ήπιες αντιδημοκρατικές τάσεις, αλλά φαίνεται, και επαναλαμβάνω πέραν πάσης αμφιβολίας, ότι είχε αποφασίσει να στηρίξει την αβασίλευτη. Αυτή ήταν η κεντρική του απόφαση. Αν το έκανε για λόγους προσωπικής πολιτικής ανάδειξης ή οτιδήποτε, πάντως ήταν αυτή του η απόφαση. Επίσης, οι μεταξικοί ανέφεραν μεταγενέστερα ότι το έκανε έτσι ώστε να αποκτήσει ο ίδιος εξουσία και όταν θα αποκτούσε εξουσία να επανέφερε το βασιλιά. Δεν ισχύει αυτό. Δεν ισχύει αυτό. Ήταν κάτι το οποίο το υπενήχθηκε σε κάποιους βασιλόφρονες υποστηρικτές του κατά καιρούς ο ίδιος, αλλά φαίνεται οι ενδόμηχες σκέψεις του δεν ήταν αυτές. Και πώς το ξέρουμε? Από μία σειρά επιστολές, αφού έχει τηθεί το 28, πρέπει να σας πω εδώ ότι την έδρα το 28 την έχασε για 40 ψήφους ακριβώς. Όταν έχασε την έδρα, ο ίδιος είχε βρεθεί σε πάρα πολύ δύσκολη θέση, είχε ψυχολογικά προβλήματα, και γενικά είχε άλλωστε, και είχε πάει στην Τίνο να ξεκουραστεί. Και αυτό ήμασταν πολύ τυχεροί, γιατί έτσι αντάλλασε επιστολές με τον Νικολούδη, με τον θεολόγο Νικολούδη, ο οποίος ήταν ο νούμερο 3, νούμερο 4 του κόμματος τότε. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι και αφού έχει χάσει, τηρεί ακριβώς στάση υπέρ της αβασίλευτης και πιστεύει ότι οι ελευθερόφρονες έπρεπε να παίξουν ένα ρόλο γέφυρας μεταξύ των αδιαλάκτων αντιβενιζελικών που είχαν συνασπιστεί στο Λαϊκό Κόμμα και των φιλελευθέρων. Τώρα για τον Τζαλδάρη ένα πολύ σύντομο σχόλιο. Ο Τζαλδάρης ήταν μια περίπτωση από το 24 και μετά, η οποία ήταν και αυτή διφορούμενη. Ενώ ο ίδιος ήταν δηλαδή ένας άνθρωπος πολύ μιλίχιος και πολύ μετριοπαθής, είχε με δικιά του σκέψη και απόφαση είχε ηγηθεί των πλέον αδιαλάκτων του Αντιβενιζελικού κόμματος. Ήταν μια συμμαχία η οποία ήταν πολύ περίεργη και δύσκολη, γιατί ούτε αυτός ήταν οπαδός των οπαδών του, αλλά ούτε οι οπαδοί ήταν οπαδοί του. Η ερώτηση είναι γιατί δεν τον άλλαζαν, δεν υπήρχε άλλος. Υπήρχε δηλαδή ένα πρόβλημα εσωτερικό που δεν μπορούσε να αναδειχθεί για μια σειρά από λόγους, τους οποίους έχω αναλύσει, άλλος πολιτικός αρχηγός. Τελειώνοντας λοιπόν, θα έλεγα ότι ο Μεταξάς σε αυτή την περίοδο στήριξε την αβασίλευτη και ήταν μεγάλη ατυχία και για τη χώρα και για το Λαϊκό και για τους αντιβενιζελικούς ότι έχασε αυτή την έδρα το 28. Κατά τη γνώμη μου ήταν μεγάλο δυστύχημα, γιατί ήταν ένας άνθρωπος με προσόντα, ασχέτως συμπαθειών ή όχι, ήταν ένας άνθρωπος με προσόντα και γνώσεις, ήξερε την ελληνική κρατική μηχανή, είχε διοικητικά προσόντα, είχε όρεξη για δουλειά, ήθελε να προσφέρει, και συνήθως οι δικτατορίες που είναι αρχές ενός ανδρός, νομίζω ότι αν η 4η Αυγούστου δεν είχε το Μεταξά και είχε οποιονδήποτε άλλο στη θέση της, δεν θα μακροημέρευε. Αν είχε μείνει δηλαδή εντός πλαισίου ο Μεταξάς, θα ήταν μια επιτυχία για το αβασίλευτο πολίτευμα του Μεσοπολέμου. Μάλιστα. Λοιπόν, μια επαναλάβω ερώτημα. όχι, το έχω και με την άδειά σας θα σχολιάσω και κάποια από αυτά που ελέγχθησαν. Τώρα αυτό είναι ένα ίσον θέμα, εάν η δημοκρατία του Μεσοπολέμου που να λέγεται πρώτη, δεύτερη, μέχρι το 1975 όλοι την έλεγαν πρώτη. Ο Νίκος Αλεβιζάτος που τότε έγραψε, παρασυρμένος από το γαλλικό μοντέλο των 5 δημοκρατιών, θεώρησε πρώτη την περίοδο την επαναστατική του Καποδίστρια, που δεν ήταν μήτε δημοκρατία, μήτε είχε τα στοιχεία, δεν είχε υπάρξει, ενώ το συστατικό στοιχείο της είδους του ελληνικού κράτους ήταν η βασιλεία, δεν είχε υλοποιηθεί από τις ιδρυτικές συμφωνίες που προβλέπεται. Και τα δύο υποστηρίζονται, είναι κάτι έλασο. Θα ήθελα περισσότερο να στηρίξω, να σχολιάσω άλλα όσα ελέγξαν, ξεκινώντας από την ενδιαφέρουσα παρατήρηση του Γιάννη του Δασκαλόλη για την μετακίνηση της ελληνικής κοινωνίας προς το λιγότερο συντηρητικό. Για να σκεφτείτε, και δεν το συνειδητοποιούμε κάποια φορά όταν ζούμε την πορεία, πόσο έχει συμπυκνωθεί η μετάλλαξη όχι μόνο της ελληνικής, όλων των δυτικών κοινωνιών, αλλά ειδικά της ελληνικής, μάλλον να το πω αλλιώς,
στη Γαλλία, όταν έγιναν έρευνες το 1974 γιατί έχασε ο Σαμπάν Ντελμάς και εξελέγει ο Γκισκάρ ντ'Εστέν πρόεδρος, πρώτος λόγος ήταν ότι ο Σαμπάν Ντελμάς ήταν διαζευμένος. Έκτοτε όλοι οι πρόεδροι της Γαλλίας είχαν κόρες με εξόγαμα παιδιά. Στην Ελλάδα το 1974 και τα πρώτα χρόνια της μεταμέρου του 1981-1982 ήταν αξιόπινη μοιχεία. Θα μου πείτε ότι αυτό, εγώ έβλεπα με τα μάτια μου νεαρός ασκούμενος δικηγόρος, γυναίκες που τις πήγαιναν με τα σεντόνια στο πλημελιωδικείο στην Πανεπιστημίου, τυλιγμένες κτλ. Θα μου πει κανείς ότι αυτό ήταν ένα απολίθωμα του ποινικού νόμου του 51. Όχι. Διότι ο ποινικός νόμος έλεγε ότι το δικαστήριο δικαιούται να αφήσει την πράξη ατιμόρυτη εάν οι σύζυγοι βρίσκονται σε διάσταση. Και είχε έρθει ο Αεροσπάγος και είχε νομολογήσει ότι αυτή η δυνατότητα του δικαστηρίου ενεργοποιείται μόνο αν η διάσταση κρατάει άνω ενός έτους. Δηλαδή η εγκράτεια ενός έτους ήταν δεδομένη για να υπάρχει αντανάκλαση των ηθών τότε. Και τώρα νομιμοποιούμε τους γάμους και των ομοφύλων. Για τους εκλογικούς νόμους που ελέγχθη, ο Γιάννης σταμάτησε το 1932 που πράγματι ο Βενιζέλος έφερε την αναλογική, διότι έβλεπε ότι λόγω της οικονομικής κρίσης, λόγω της δυσαρέσκειας των προσφύγων για το ελληνοτουρκικό σύμφωνο φιλίας έκανε τις εκλογές. Αλλά προσέξτε, κάτι που λίγο λέγεται. Ο νόμος που έφερε το 1932 την αναλογική ήταν εφάπαξ εφαρμόσιμος. Επειδή προέβλεπε ότι στην πορεία θα επανασυμφιλιωθεί με τον ευρύ βενιζελισμό, με τον Παπαναστασίου, με τον Καφαντάρη, με τον Μιχαλακόπουλο, με τους οποίους τα είχε σπάσει. Εν τω μεταξύ τον ψήφισε εφάπαξ. Και το 1933 ξαναγίνε με πλειοψηφικό σύστημα. Γι' αυτό ανέτρεψε άλλωστε και τον Τσαλδάρη για να κάνει εκλογές, επειδή είχε συσπυρώσει, αλλά δεν του βγήκανε τα δεδομένα. Είναι ενδιαφέρον αυτό που ανέδειξε ο Αχιλλέας ο Μάμαλης, ότι τότε υπήρχε πνευματική ζωή. Για κοιτάξτε, ποιοι πνευματικοί γίγαντες σας ανέφερε τότε υπήρχαν και από τη Συντηρητική Παράταξη και από την αριστερή, από τον Κλινό μέχρι τον Κανελόπουλο και τον Τσάσο, και ποιοι πνευματικοί να είμαστε σήμερα. Τώρα, για τον αντικοινοβουλευτισμό του Μεταξά, αν ήταν πραγματικός ή υποκριτικός, ο Μεταξάς ήταν διάνοια, δεν υπάρχει αμφιβολία, δεν το αμφισβητεί κανείς. Άλλωστε, το υπόμνημα του Γενάρη του 2015 που προέβλεπε τι θα γίνει στην Ιωνία, στη Μικρά Ασία, αν αποβιβαστεί ελληνικό στρατό και για τη Μικρά Ασία, ειδικά αν προχωρήσει σε βάθος πέραν του καλυπτόμενου των ελληνικές του παράκτιου στόλου, λες και διάβασε την ιστορία 7 χρόνια μετά. Αλλά ήταν και αμοραλιστής. Ήταν πολύ συχνά καιροσκόπος που προσαρμοζόταν στο συμφέρον του, και ακόμη και η βασιλοφροσύνη του είναι εξαιρετικά με ερώτημα. Ότι το 1935, μετά το κίνημα του Βενιζέλου, πλέον επανέρχεται ένα κύμα βασιλοφροσύνης, αλλά στο οποίο αντιστέκεται ο Τσαλδάρης, γιατί ο Τσαλδάρης θέλει το ίδιο πράγμα που θέλει ο Βενιζέλος το 1924. Αν είναι να αλλάξει το πολίτευμα, να μην γίνει η Ιωνή πραξικοπηματικά, να γίνει με αυθεντική λαϊκή αποτύπωση. Ο Μεταξάς κάνει κόμμα βασιλοφρόνο. Και όπως αποκαλύπτει, και έχω και την πηγή μέσα στο τελευταίο μου βιβλίο, λέει στους υποψηφίους: ρίξαμε και μια φωτοβολία για τη Βασιλεία να δούμε πώς θα μας βγει. Δηλαδή έκανε καθαρά καιροσκοπικό παιχνίδι. Το τι πίστευε ήταν όπως και ο Βενιζέλος. Απόλυτα, γι' αυτό και τόσο έντονο συγκρουόμενοι ήταν οι δύο προσωπικοί. Και εδώ βλέπουμε την πολύ μεγάλη, αυτό που είπε επίσης ο Αχιλλέας, ότι το εκλογοδικείο ανακήρυξε ηττημένο τον φιλοκυβερνητικό υποψήφιο για 6 ψήφους στο Βόλο. Επειδή ήταν κυβέρνηση αντιβενιζελικών. Και όπως έλεγε ο Γιώργος Βλάχος, το Λαϊκό Κόμμα ουδέποτε θα κάνει μεγάλη πολιτική, αλλά δεν θα επισορεύσει και τις εξ αυτής εφαρμογής καταστροφές του τόπου. Θα κάνει όμως πολιτική τήρηση του νόμου. Οι αντιβενιζελικοί όχι 6.000, οι βενιζελικοί 6.000 να ήταν, θα πίεζαν τους εκλογοδίκες να το ανατρέψουν. Και έρχομαι στο τελευταίο σημείο, αυτό που σας είπε ο Γιάννης ο Δασκαρόλης, ότι ο Τσαλδάρης δεν ήταν οπαδός των οπαδών του και ο οπαδοί του δεν ήταν οπαδοί δικοί του. Όταν το 1934 τήρησε μια συμφωνία με τους βενιζελικούς για ανάκληση του περιβόητου εκλογικού νόμου περί μπακραβαδοποίησης, που τον είχαν φτιάξει αντιβενιζελικοί, για πρώτη φορά κάναν παρέμβαση και αυτοί, όπως κάναν για να
έχουν εκλογικά ελλείμματα. Ο Τσαλδάρης έκανε μια συμφωνία, αν δεν βγάλουμε πρόεδρο της Δημοκρατίας στον Βενιζέλο θα τον αποσύρω, και τον απέσυρε. Και του έκανε οξύτατη επίθεση ο Γιάννης Ράλης, που αυτός ήταν ο σκληρός φανατικός αντιβενιζελισμός, που είπε θα γράψουν για σένα ότι οι καλές σου προθέσεις δεν οδήγησαν σε τίποτα καλό για τον τόπο. Δηλαδή ήταν εμπολής ένα ξένο σώμα ο Τσαλδάρης για τον σκληρό αντιβενιζελισμό. Γιατί τελικά τότε η απόλυτη διαιρετική τομή, η προσωποκεντρική διαιρετική τομή, όσο και αν υπάρχουν οι σύγκρουση παλιάς Νέας Ελλάδος, προσφύγων, γηγενών, παλαιότερα το 2015 η παράκτη Ελλάδα, η ανοιχτή του εμπορίου με την εσωτερική Ελλάδα της ενδοχώρας κτλ. Η μείζον διαίρεση ήταν τότε η στάση προς τον Βενιζέλο και η διαβάθμιση του μίσους. Και κλείνω εδώ λέγοντας ότι ο Γιάννης Ράλης είχε κατηγορηθεί και αναγκάστηκε να εγκαταλείψει και το Υπουργείο Εσωτερικών ως ενεχόμενο στη δολοφονική απόπειρα κατά του Βενιζέλου το 1932. Ωραία. Να πω σε αυτό το σημείο ότι θέλουμε να έχουμε και ένα ζωντανό διάλογο, δηλαδή όποιος θέλει να κάνει είτε κάποια ερώτηση είτε κάποιο σχόλιο θα είμαστε ανοιχτοί σε αυτό. Εγώ θέλω σε σχέση με όσα είπατε για τον κοινοβουλευτισμό του Μεταξά να σημειώσω, αν θυμάμαι καλά, ότι είχε κάνει και μία δήλωση ότι είναι αδιανόητο η μειοψηφία να επιβάλλεται στην πλειοψηφία. Σωστά. Καλά το θυμάμαι. Σωστά. Έτσι. Και ήθελα να δούμε αυτή η μεταστροφή. Κάποια στιγμή υπήρξε μια μεταστροφή του Μεταξά, έτσι, η οποία βέβαια προήλθε σε μια κατάσταση όπου όλο το πολιτικό σύστημα είχε αποτύχει εντελώς να διαχειριστεί την κατάσταση. Στα μέσα της δεκαετίας του 30, Πρόεδρε, όταν δεν υπάρχει νοτίως της Σκανδιναβίας και ανατολικά της Γαλλίας δημοκρατική χώρα στην Ευρώπη, πλην της Τσεχοσλοβακίας του Μάζαρικ. Ήταν τότε γενικότερο. Σίγουρα υπάρχει μια οικονομική κρίση, η οποία ξεκίνησε από την Αμερική, υποθέτω το 1929 και σιγά σιγά εξαπλώθηκε, ήρθε και σε εμάς. Είχαμε και την πτώχευση επί Βενιζέλου και σίγουρα ήταν εκείνες οι συνθήκες τις οποίες όλοι ξέρανε ότι με τον τρόπο που τελείωσε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος είχαν μπει ήδη οι βάσεις για την επέλευση του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Έτσι, και γι' αυτό είχαμε και τόσο δημοφιλή φασιστικά καθεστώτα και ολοκληρωτικά καθεστώτα σε τόσες χώρες της Ευρώπης. Είναι εξάλλου σαφές ότι μιλάμε για το Μεταξά, αλλά είχαμε πολλούς θειασότες των φασιστικών ιδεών σε ονόματα που δεν μπορούμε να φανταστούμε αυτή τη περίοδο. Καλά, και καλό να μην τα πούμε. Καλό να μην τα πούμε. Αλλά αν μου επιτρέπετε μία λέξη, επειδή και εμείς αυτό κάνουμε και αυτό είναι η βασική πραγματικότητα, έχουμε την αίσθηση ότι η μεγάλη πολιτική κρίση περίοδου ήταν από το 2015, από τον εθνικό διχασμό και προηγουμένως με βαλκανικούς πολέμους, με τον θεσμικό εξυγχρονισμό, όλα ήταν ήπια. Σας διαβεβαιώ ότι η πολιτική πόλωση και πριν από τον εθνικό διχασμό ήταν σε επίπεδο που δεν έφτασε ποτέ η πόλωση Μητσοτάκη πατέρα Ανδρέα Παπανδρέου, που τον λέγανε εφιάλτη κτλ. Αν δείτε το 1912, παραμονές των εκλογών του 12, γράφει ένας διευθυντής εφημερίδας, ο Σπυρίδων Σύμπος, πώς αποκαλεί τους αντίπολους του Βενιζέλου. Μικρόβιον του εθνικού μαρασμού, παράσιτον του εθνικού οργανισμού, επιδημία, πανόλη, χολέρα, αρουραίους, ακρίδας, χολεριασμένους κτλ. Μα θα μου πείτε, αυτό δείχνει το κλίμα της εποχής, επειδή ένας δημοσιογράφος, διευθυντής εφημερίδας δεν ήταν οποιοδήποτε. Ο Σπυρίδων Σύμος ήταν υπουργός του Βενιζέλου αδιαλείπτος από την κυβέρνηση στην αποσχιστική Θεσσαλονίκης το 2016 μέχρι τη δεκαετία του 30. Αυτόν τον άνθρωπο με αυτή τη ρητορική που αντιστοίχως έγλυφε απέραντα το Βενιζέλο και τον έλεγε φως ότι μπορεί να φανταστεί κανείς και τα λοιπά, αγωγός εθνικού ηλεκτρισμού και τα λοιπά, τον είχε επί 20 συναπτά χρόνια υπουργό. Εδώ πρέπει να μας πείτε, συγγνώμη που διακόπτω, πρέπει να μας πείτε το 28 πώς επανήλθε η Πατρίς. Ναι. Με τι κεφάλαια. Αυτό πρέπει να μας πείτε. Και πώς να μαθευτεί η αλήθεια. Η Πατρίς στην εφημερίδα του Σπυρίδωνα Σύμου. Πώς υπονόμευσε ο Καφαντάρης, μάλλον να το πω αλλιώς, ο Βενιζέλος ήταν ο απόλυτος killer. Δεν είχε ιερό και όσιο. Ένας μάρτυρας ελληνικής πολιτικής ήταν ο παλιός συνεργάτης του Καφαντάρης, ο οποίος είχε αναλάβει το 26-28 να αναστηλώσει και να αναστήσει την ελληνική οικονομία με πολύ σκληρά μέτρα βέβαια. Αλλά πέτυχε να σταθεροποιήσει τη δραχμή με το χρυσό κανόνα, το μονομεταλλικό κανόνα έναντι του χρυσού, να καταστήσει την Ελλάδα αξιόχρεη χώρα και απέσπασε το πιο χαμηλό το κοδάνιο που πήρε ποτέ βαλκανική χώρα σε όλο τον Μεσοπόλεμο. Με το που ήρθε ο Βενιζέλος, γύρισε το 27, άρχισε να τον υπονομεύει,
και έβαλε βεβαίως το απόλυτο δηλητήριο το Σίμω να ξαναβγάλει την εφημερίδα και να αρχίσει να τον κατηγορεί εμέσως για χρηματισμούς κτλ. Ο Καφαντάρης ήταν τόσο φτωχός που όταν κάνει ένα τραπέζι στο σπίτι του βγάζανε μισές μερίδες. Η δε κυρία Καφαντάρη πέθανε στο σταθμό του Ντίσσελντορφ από το κρύο γιατί δεν είχε λεφτά να πάρει ταξί να πάει σε ξενοδοχείο και επειδή έμεινε να περιμένει τον επόμενο σεισμό τη βρήκανε παγωμένη από το κρύο. Και αφού λοιπόν τον υπονόμευσε με κάθε τρόπο και κυρίως τα αντιδημοφιλή μέτρα και τον ανέτρεψε, αφού τον οδήγησε σε παραίτηση από την αρχηγία του κόμματος, που ήταν του Βενιζελικού κόμματος, ήταν ο διάδοχος του Βενιζέλου στην αρχηγία του μεγαλύτερου, του έστειλε μια επιστολή, είμαι θα υπερήφανη για τον τρόπο καθόν ηγήθης. Αν ήταν πιο ειλικρινής, θα έλεγε είμαι θα υπερήφανη για τον τρόπο καθόν παραιτήθης. Διότι ο Καφαντάρης παραιτούμενος απελευθέρωσε τα στελέχη να πάνε στο Βενιζέλο που πάντα πήγαιναν όπως οι Αρουραίοι προς αυτό που έχει το ρεύμα του 28. Επειδή ο κύριος Διαμαντόπουλος αποφεύγει να σας πει τι πραγματικά συνέβη, ενώ το γνωρίζει πάρα πολύ καλά, θα το πω εγώ λοιπόν, πρέπει να θυμόμαστε ότι εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν ΜΜΕ όπως υπάρχουν σήμερα, κανάλια και όλα αυτά, ήταν μόνο εφημερίδες. Πρέπει επίσης να σας πω ότι την περίοδο 1917-1920 όλες οι αντιβενιζελικές εφημερίδες όσες λειτουργούσαν υπολειτουργούσαν. Γιατί η λογοκρισία η οποία γινόταν ήταν επιλεκτική. Δηλαδή πολλές φορές ειδήσεις που επέτρεπαν οι λογοκριτές στις βενιζελικές εφημερίδες τις ίδιες ακριβώς δεν επέτρεπαν στις αντιβενιζελικές. Υπήρχε λοιπόν μια προσπάθεια διακριτική του κράτους να υπονομεύσει τη λειτουργία των αντιβενιζελικών εφημερίδων. Αυτό, όπως καταλάβατε, εξακόντισε τις κυκλοφορίες των βενιζελικών εφημερίδων. Για το λόγο αυτό, οι τέσσερις βασικοί, μάλλον οι τρεις βασικοί εκείνη την εποχή, βενιζελικοί εκδότες, οι οποίοι ήταν ο Σίμος, ο Βελίδης, και ο Βελίδης είχε τη Μακεδονία, και ο Καβαφάκης που είχε τον ελεύθερο τύπο, εκείνη την περίοδο κάνανε μεγάλες περιουσίες. Και είναι γεγονός αυτό. Δεν λέω ότι τις έκλεψαν, πάντως είναι γεγονός. Μα ο Καβαφάκης δεν είχε εκτελεστεί το 22. Σωστά. Εγώ λέω το 17 μέχρι το 20. Όταν λοιπόν το 1928 η εφημερίδα του Σίμου επαναλειτουργήσε, έγινε με κεφάλαια που προήλθαν από τον πεθερό του Ελευθερίου Βενιζέλου, το Ρούσο. Η κόρη του είχε παντρευτεί το Σοφοκλή Βενιζέλου. Ήταν κάτι γνωστό. Επίσης. Όχι τον Σοφοκλή, τον Κυριάκο Βενιζέλου. Τον Κυριάκο, συγγνώμη. Επίσης, πρέπει να υπενθυμίσω ότι υπήρχε μία μεγάλη, και είναι και γνωστό γιατί υπάρχει αλληλογραφία, μεγάλη πάλι μεταξύ των δύο, του Σίμου και του Λαμπράκη, η οποία είχε φτάσει να αλληλομηνηθούν και είχε φτάσει ο ίδιος ο Βενιζέλος να γίνει διαιτητής μεταξύ τους. Και το κατηγορούσε ο Λαμπράκης για ύποπτους χρηματισμούς, αλλά θα χαιρόταν πάρα πολύ η Αθηνά Κακούρη να το ακούσει αυτό που θα πω τώρα, με την οποία θα πιω αύριο καφέ, αν είμαι καλά, γιατί νομίζω ότι έχω πυρητό. Η οποία την περίοδο 17-20 ο Σίμος τα έπιανε κατευθείαν από τη γαλλική πρεσβεία, η οποία χρηματοδοτούσε δημοσιογράφους για να δημιουργούν γαλλόφιλο κλίμα σε εκείνη την κρίσιμη τριετία στην Ελλάδα. Ωραία, λοιπόν. Θέλουμε κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση? Να ρωτήσω κάτι. Ναι, φυσικά. Η χρήση των όρων δεξιά-αριστερά κέντρο, την περίοδο αυτή, είναι δόκιμη? Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Χρησιμοποιήθηκε μόνο ενδοβενιζελικά. Μιλούσαν για την άκρα αριστερά πτέρυγα του βενιζελισμού, ο Παπαναστασίου και από αυτόν. Για πρώτη φορά οι όροι αυτοί υιοθετήθηκαν και όρος κέντρο από τον Σοφούλη μεταπολεμικά, χρησιμοποιώντας τον όρο κέντρο μεταξύ των κομμουνιστών και της βασιλόφρονος παρατάξεως, που τότε πια η βασιλόφρονο παράταξη είχε συνταλιστεί. Κοιτάξτε, αν πάμε πια μετά το Δεκεμβριανό κίνημα του 1944, όλα αυτά αλλάζουν. Και σκεφτείτε μόνο το εξής, ότι ο πρωθυπουργός των εκτελέσεων των 6 ήταν ο Στυλιανός Γονατάς. Αυτό ήταν συγκυβερνήτης του 1946, όπως λέμε, κυβέρνηση Βενιζέλου, Σαμαρά Βενιζέλου ή Τσίπρα Καμένου. Το 1946 έγινε συγκυβερνήτης με τον Ντίνο Τσαλδάρη. Και στην κυβέρνηση την οποία ήταν συγκυβερνήτης ήταν τα παιδιά και τα αδέλφια των 6. Δηλαδή πια είχε αλλάξει και είχαμε πάει. Και είπε λοιπόν τον όρο κέντρο μεταξύ των βασιλοφρόνων και των κομμουνιστών, και σε σχέση προς το κέντρο αλληλοπροσδιορίστηκαν δύο όροι μετά, δεξιά και αριστερά. Ναι, εγώ το μόνο που θα ήθελα να σχολιάσω σε αυτό έχει να κάνει με τη σχέση της δεξιάς με τον αντιβενιζελισμό. Τέλος πάντων, της
σημερινής Νέας Δημοκρατίας, ας πούμε, σε σχέση με τα αντιβενιζελικά κόμματα. Αναμφίβολα δεν μπορούμε να μην πούμε ότι η σημερινή Νέα Δημοκρατία προέρχεται από την ΕΡΕ, η οποία προερχόταν από το Λαϊκό Κόμμα, αλλά νομίζω ότι θα ήταν πολύ λάθος να πούμε ότι τα δύο πράγματα αυτά είναι ίδια. Υπάρχουν σοβαρές διαφορές και νομίζω ότι η σοβαρότερη από όλες είναι ότι πρέπει να πούμε ότι ένα κομμάτι μεγάλο του βενιζελισμού βρίσκεται εντός της Νέας Δημοκρατίας και βρισκόταν και ακόμα και πριν το 1974 βρισκόταν μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Στην ΕΡΕ του 1974. Και ο Αβέροφ ακόμα, ο Τσάτσος. Πάντως η μεγάλη τομή, συγγνώμη μια λέξη, η μεγάλη τομή έγινε με την εκλογή του Μητσοτάκη ως αρχηγού, διότι στη δεκαετία του 70 είχε γίνει υπουργός της Νέας Δημοκρατίας ο εγγονός του Πρωτοπαπαδάκη. Δηλαδή ακόμα τότε κρατούσαν τη συνέχεια από την αντιβενιζελική βίδα. Με το που μπήκε ο Μητσοτάκης, εγγονός της αδελφής του Βενιζέλου, μετέφερε, έκανε τη συγχώνευση των δύο παρατάξεων του δικασμού και του άρεσε μάλιστα να λέει ότι είναι δύο οικογένειες, Καραμαλική, Μητσοτακή. Στην πραγματικότητα ήταν βενιζελική, αντιβενιζελική, που είχαν συγχωνευτεί στη μεγάλη αστική παράταξη. Ωραία, λοιπόν, τώρα έχουν ανακύψει δεκάδες ερωτήματα, δεν ξέρω πραγματικά τι να πρωτορωτήσω. Να δώσουμε το λόγο να κάνω, εγώ έχω διάφορα. Να πω ένα σύντομο έτσι. Η ασθένεια που επικαλέστηκε ο Βενιζέλος στις αρχές του 1924, όταν μετά από μια απουσία αρκετών ετών προσπάθησε να επιστρέψει στο πολιτικό σκηνικό, είναι αρχές του 1924, είναι πρωθυπουργός, γίνεται μια διαμάχη από τις συνηθισμένες, υποθέτω, μέσα στη Βουλή. Εντάξει, οι εντάσεις υπήρχαν και άλλες φορές, ένιωσε μια ζαλάδα, μια διαθεσία και μετά επικαλείται μια ασθένεια και πραγματικά εξαφανίζεται από την πολιτική ζωή, φεύγει στο Παρίσι, πάλι λείπει για κάποια χρόνια και επιστρέφει πάλι το 27 νομίζω και προσπαθεί να ξαναεισέλθει στην πολιτική ζωή, τότε τα καταφέρνει. Επειδή κάνατε κάποιο σχολιασμό για τον Βενιζέλο, ετοιμάζετε και το βιβλίο σχετικά με αυτόν, είναι χρήσιμο έτσι να κάνουμε μια αποτίμηση. Εγώ έχω την αίσθηση ότι ο Βενιζέλος, επειδή εξέτρεψε και αυτό το τέρας του βενιζελισμού, που όπως είπατε δεν μπορούσε τελικά ούτε ο ίδιος να το ελέγξει ενώ ήταν παιδί του, δηλαδή εξέτρεψε ένα θηρίο, ένα τέρας. Νομίζω ότι ο ίδιος πάντα έκρινε τις συνθήκες που επικρατούσαν, πολιτικές, στρατιωτικές, που είχαν γίνει στην ουσία το ίδιο. Πολιτικές και στρατιωτικές συνθήκες είχαν γίνει ένα σύνολο. Και προσπαθούσε να διακρίνει αν έχει το περιθώριο ο ίδιος να πρωταγωνιστήσει και να επιβληθεί, και αν δεν είχε αυτό το περιθώριο, αποσυρώταν και καθόταν στην άκρη. Έτσι ακριβώς. Μου κάνει εντύπωση ότι είχε διαστήματα νεκρά που είναι εντελώς αυτόν. Συμφωνούμε και οι δύο. Για παράδειγμα, δίκη τον 6 ήταν στην άκρη. Όχι, δίκη τον 6 ουσιαστικά. Αν ήθελε, σταμάταγε, δεν το έκανε. Ρητά είπε ότι δεν θέλει να τη σταματήσει. Ναι, είπε στο Ρέπουλη, αν κάνω αυτό που μου ζητάς, αγαπητέ Μανώλη, θα χάσω και τον οπαδό μου τους πλέον φανατικούς. Δεν θα καταστραφώ εγώ πολιτικός για να σωθεί ο Γούναρης. Και αυτά ο Ρέπουλης τα μετέφερε στο μετέπειτα πρωθυπουργό Αλέξανδρο Διομήδη και γράφησαν στον τύπο Ζώντος του Διομήδη, ο οποίος δεν τα διέψευσε. Άρα υπάρχει ένα τεκμήριο εικαζόμενης τουλάχιστον αυθεντικότητας αυτής της κομιδίας. Αλλά για αυτή την αρρώστια. Αυτό δηλαδή. Είναι δυνατόν να ήταν αληθινή αυτή η αρρώστια τόσο σοβαρή ή να την χρησιμοποιήσει για να. Διαγνώστηκε μια αριθμία από τον γιατρό που ήταν στη Βουλή. Και εγώ, Μαουρλιάξο, θα έχω μια αριθμία. Δεν πήγε ποτέ σε νοσοκομείο. Σηκώθηκε και έφυγε αμέσως. Είναι προφανές ότι αυτό που λέει, νομίζω ότι ο Γιάννης προσπάθησε να βρει έναν τρόπο να ξεφύγει στην ουσία από μια κατάσταση που δεν μπορούσε να ελέγξει. Για να μην φανεί ότι ητάται από τον βενιζελισμό. Δεν αντέχει. Ναι, από τους στρατιωτικούς. Από την βενιζελοστρατοκρατία. Υπήρχε ένα μεγάλο παρασκήνιο σε όλα. Υπήρχε ουσιαστικά ένα μεγάλο παρασκήνιο. Και σε αυτό φταίγανε και οι αντιβενιζελικοί. Δηλαδή αυτός έτεινε μια χείρα φιλίας στους αντιβενιζελικούς και τους είπε: παιδιά, ελάτε εδώ να κάνουμε μια συμφωνία. Να βρούμε μια διαδικασία αμοιβαία αποδεκτή, αλλά αυτοί τον γιώσανε γιατί ήταν αντιβενιζελικοί και δεν υπήρχε περίπτωση να κάνουν κάτι τέτοιο. Αλλά υπήρχε ένα μεγάλο παρασκήνιο με τον Παπαναστασίου, το οποίο μάλιστα είχαν ανταλλάξει και δηλώσεις, πολύ βαρύτατες δηλώσεις μέσω του τύπου, και ουσιαστικά ο Βενιζέλος όταν εξετάστηκε, είναι αυτό που λέει ο κύριος Διαμαντόπουλος, ότι είχε μία αριθμία. Δεν ήταν όμως κάτι το οποίο θα μπορούσε να τον εμποδίσει στα καθήκοντά του. Όταν συζήτησε με τον Οθονέο σε ένα τραπέζι και ήταν και μπροστά στην Πενελόπη Δέλτα, αυτός είπε ότι. Ο Μοργκεντάου είπε ότι ήταν χλωμός και ήταν κουρασμένος. Και αυτό γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν του πολύ άρεσε να του φέρνουν και αντίρρηση.
Δηλαδή ουσιαστικά είχε εκνευριστεί γιατί είχε βρει απέναντί του τείχο. Και είχε βρει τείχο κυρίως από τους αξιωματικούς. Στη Βουλή είχε την πλειοψηφία. Δεν είχε πρόβλημα να επιβληθεί στον Παπαναστασίου. Το πρόβλημα ήταν η στρατιωτική. Αυτοί λοιπόν κινούσαν τα νήματα και πίεζαν για να γίνει τελικά η πολιτιακή αλλαγή με τον τρόπο που έγινε. Αυτό ήταν τον οποίο τον είχε εκνευρίσει και είχε και κάποια μικρή επίπτωση στην υγεία του. Αλλά αν φανταστείτε ότι από το 24 στο 35 έφτασε να κάνει και κίνημα και να μετακινηθεί με καράβια με όλα αυτά, δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν επικίνδυνο. Αλλά σίγουρα ήταν κάτι, ήταν το παρασκήνιο τον οποίο τον έφερε σε αυτή την απόφαση. Επειδή μπορεί σε όλους τους αγροτές να μείνει σαφές, Γιάννη, το κίνημα, το καθεστώς γονατά πλαστήρα είχε επιτρέψει σε ενεργεία στρατιωτικούς, κάτι που το είχε απαγορεύσει παλαιότερα το Γουδί, να είναι και βουλευτές ταυτόχρονα. Ναι, και όλοι αυτοί ήταν ταυτόχρονα, και βραχίωνας του στρατοκρατικού βενιζελισμού, ήταν και αιρετοί βουλευτές ταυτόχρονα. Και τους βρήκε μπροστά του. Πληρεξούσι. Ναι, πληρεξούσι. Ωραία. Να δώσουμε τον λόγο στον κύριο Θεοδωρόπουλο, ο οποίος είναι ιστοριογράφος, γνωστός. Παρακολουθούμε πολύ ενδιαφέρον η συζήτηση, αλλά θέλω να έρθω σε ένα άλλο πεδίο, το οποίο δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν έχει καθόλου αποτελέσει αντικείμενο του διαλόγου. Τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής, της περίοδου του Μεσοπολέμου. Παίρνω αφορμή από τον σεβαστό πρόεδρο, ο οποίος είπε περί της μεταστροφής του Ιωάννου Μεταξά. Εγώ θεωρώ ότι η μεγαλύτερη μεταστροφή η οποία υπήρξε στον Ιωάννη Μεταξά ήταν η αλλαγή του προσανατολισμού του όσον αφορά την διεθνή θέση της χώρας, η οποία εκδηλώθηκε με δεδομένο ότι ο Χίτλερ ανήρθε στην καγκελαρία του Ράιχ στις 30 Ιανουαρίου του 1933 πάρα πολύ σύντομα. Πότε? Το Φεβρουάριο του 1934 με προτροπή και αίτημα του Ελευθερίου Βενιζέλου συνεκλήθη απόρριτη σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών υπό τον Δημήτριο Μάξιμο, τότε Υπουργό Εξωτερικών. Στη σύσκεψη αυτή παρέστη ο Ελευθέριος Βενιζέλος και εκεί ακούστηκε για πρώτη φορά από τον Ιωάννη Μεταξά ο κατά τον Ιωάννη Μεταξά προσδιορισμός του τι η Ελλάδα έπρεπε να ακολουθήσει εν ώψη της διαφαινόμενης αναθεωρητικής τάσης την οποία εξέφραζε το Γερμανικό Ράιχ. Τι είπε? Είπε το εξής, ότι παρόλο ότι στην πολιτική δεν είναι σωστό κανένας να είναι δογματικός, εν τούτης εγώ είμαι δογματικός και σας λέω ότι δεν είναι δυνατόν η Ελλάς, προσέχτε, το Φεβρουάριο του 1934, όταν είχαμε το απασμό στη Γαλλία, δηλαδή τον κατενασμό, τον κύκλο της Λέδης Άστορ στην Αγγλία και ούτω καθεξής. Δηλαδή όλα αυτά τα κατευναστικά κινήματα έναντι του Χίτλερ, λέει η Ελλάδα δεν είναι δυνατόν να βρεθεί σε στρατόπεδο αντίθετον εκείνου που ηγείται η Αγγλία. Γιατί? Γιατί η Ελλάδα, λέει, δεν είναι μία γη η οποία περιβάλλεται από θάλασσα, αλλά είναι μία θάλασσα η οποία έχει ορισμένες, λέει, κουκίδες ξηράς. Και σας το λέω εγώ, μιλάω τώρα για το θέμα της μεταστροφής που είπε ο πρόεδρος, που εσείς όλοι με θεωρήσατε ότι ήμουν φιλογερμανός στο Μεγάλο Πόλεμο, εννοούσε τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επομένως, αυτή τη στιγμή παρατηρούμε ότι η μεταστροφή αυτή η οποία έλαβε χώρα το 1934 σε απόρριτη σύσκεψη, όλα αυτά βέβαια εμφανίστηκαν αργότερα, έτσι δεν είναι? Και τι ήταν τελικά η 4η Αυγούστου? Κατ' εμέ, το έχω πει και στην ομιλία μου στην Καλαμάτα όταν παρουσιάσαμε αυτό ακριβώς το βιβλίο. Τι? Ήταν μια εκδήλωση της αγγλικής πολιτικής, διότι προσδιορίζε ότι ο βασιλεύς Γεώργιος ήταν ο ακρεφνής φρουρός των σφαιρόντων της Γυραίας Αλβιώνος στη Βαλκανική. Αυτή είναι η κατ' εμέ. Δηλαδή η Ελλάδα βρέθη
με απόφαση των ηγετών της στη σωστή πλευρά της ιστορίας εγκαίρως. Όχι όπως έκανε η Ιταλία το 2015 που ήταν μέλος της Τριμερούς Συμμαχίας και μετά έφεγε και ήρθε στην Αντάν, ενώ ήταν καταρχήν σύμμαχος με την Αυστρο-Ουγγαρία και το δεύτερο. Να βάλω μια υποσημείωση, ότι δεν ξέρω αν θα μπορούσε καν να αμφισβητηθεί η θέση της Ελλάδας όσον αφορά τις διεθνείς συμμαχίες. Όχι, συγγνώμη, μπορούσε να αμφισβητηθεί. Θα ήθελα από αυτού να βάλω την οικονομική διάσταση, όχι μόνο την οικονομική διάσταση, ότι δεν θυμάμαι ακριβώς σε ποια χρονική φάση η Αγγλία κατήχε τα 2/3 του ελληνικού εξωτερικού χρέους. Η σχέση μας δεν σταμάτησε. Το οικονομικό είναι το βασικό, γιατί ο Σαββιτσιάνος, ως Υπουργός Οικονομικών και Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Μεταξά, είχε κάνει τις συμφωνίες clearing με τους Clearing, ακριβώς το clearing. Αλλά όπως έλεγε ο Μακαρίτης ο πατέρας μου, αποτελεσματική αγγλόφιλη πολιτική μπορούσε να κάνει μόνο αρχηγός της γερμανόφιλης Ελλάδας. Δηλαδή το καθεστώς της 4ης Αυγούστου ήταν αυτό που κατά κάποιο τρόπο προκάλεσε γόμωση και κλείσιμο του της διεθνοπολιτικής διένωσης. Τώρα λες, δεν μιλήσαμε για εξωτερική πολιτική. Ειδικά για την περίοδο 17-20 θέλαμε ένα εξάμηνο σεμινάριο για να μιλήσουμε τι έγινε. Όχι, μας ανέχονται οι πρόεδροι, αλλά μέσω του σημείου. Θα ήθελα να πω κάτι σε αυτό. Θα ήθελα να πω κάτι σε αυτό. Να δώσω. Όχι, επικουρικά. Θα δείτε ότι θα σας βοηθήσω σε αυτό. Εγώ αυτό που είδα από τα ημερολόγια του, τα οποία μελέτησα επισταμένος, είναι ότι καταρχάς πριν το 18 δεν ήταν απλά γερμανόφιλος. Είχε τα συμφέροντά του πλέον, είχαν ταυτιστεί με τη Γερμανία. Όταν δεν ιτήθηκε η Γερμανία, για αυτόν ήταν μια τρομακτική ματέωση, και δεν ήταν μόνο πολιτική ματέωση, αλλά ήταν και προσωπική ματέωση, γιατί ο ίδιος ήταν οπαδός της γερμανικής κουλτούρας. Όταν λοιπόν ιτήθηκε η Γερμανία, για αυτόν ήταν και προσωπική ήττα. Και θα σας πω το εξής, έβαλε την κόρη του να κάνει και γαλλικά. Μέχρι τότε τις είχε όλες μόνο γερμανικά. Και αυτό για αυτόν ήταν, δηλαδή το σκεφτόταν μια εβδομάδα. Ήταν φοβερή παραχώρηση για αυτόν. Ήθελα επίσης να πω ότι το 22, όταν ήταν να γίνει πρωθυπουργός, όταν είχαμε αυτό το ένα μήνα πριν αναλάβει ο Πλαστήρας Γονατάς, που ήταν ουσιαστικά η Ελλάδα μετεωριζόταν μεταξύ καταστροφής και αναρχίας στις 15 αυτές μέρες που προβλήθηκε ως πρωθυπουργός, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να έρθει σε επαφή με την αγγλική πρεσβεία. Πρέπει να έχουμε κατά νου ότι η Αγγλία ήταν η απόλυτη χώρα, ήταν η κοσμοκράτηρα εκείνης της εποχής. Δεν έδιε ποτέ ο ήλιος στην αυτοκρατορία της Αγγλίας εκείνη την εποχή. Έτσι λοιπόν, όταν ήταν να γίνει πρωθυπουργός, οι εφημερίδες είπαν ότι ήταν γερμανόφιλος, άρα η Ελλάδα θα έχανε τις αγγλικές συμπάθειες. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να πάει στην αγγλική πρεσβεία και να πει ότι παιδιά, με θέλετε, είμαι δεκτός από εσάς. Το 27, όταν έγινε υπουργός συγκοινωνίας, το πρώτο πράγμα που έκανε και επέβαλε στη Βουλή ήταν γιατί υπήρχε αυτή η περίφημη συμφωνία με την Power, την οποία έχει υπογράψει ο Πάγκαλος, και έπρεπε να την επικυρώσει η νέα Βουλή. Αλλά αυτή ήταν απικιακή, τέλος πάντων, είχε κάποιους κανόνες οι οποίοι δεν ήταν υπέρ του ελληνικού δημοσίου. Η αγγλική πολιτική όμως επενέβη και λέει ότι αυτή πρέπει οπωσδήποτε να υπογραφεί, γιατί είχε δώσει εγγύηση και το αγγλικό θησαυροφυλάκιο. Και τότε αυτός το επέβαλε στη Βουλή. Δηλαδή, τι θέλω να πω, ήδη είχε αναγκαστεί εκ των πραγμάτων να μεταφερθεί προς την αγγλική πολιτική, όπως αγγλόφιλοι. Δεν υπήρχε πολιτικός στην Ελλάδα του Μεσοπολέμου ο οποίος να μην είναι αγγλόφιλος και ο οποίος να μην επιδιώκει σχέση και επαφή με την αγγλική πρεσβεία. Οι οδηγίες της αγγλικής πρεσβείας ήταν δεκτές ως χρησμοί. Επίσης, ένα τελευταίο θα ήθελα να πω, πρέπει να έχουμε κατά νου ότι η πολιτιακή αλλαγή, και εδώ ερχόμαστε και στο θέμα μας, είχε αναμφίβολα και αγγλική υποκίνηση. Πρακτικά η πολιτιακή αλλαγή ήταν μια επιλογή μεταξύ Βενιζέλου ή Βασιλιά ή Βενιζέλου. Ο Βασιλιάς στην περίοδο αυτή που ήταν στην Αγγλία δεν είχε μείνει αργός όπως νομίζουν, και μάλιστα το είχε πει ο Βενιζέλος ο ίδιος το 1931 στη Βουλή, ότι λέει είναι τέλειος, δεν μπλέκεται στα ελληνικά πράγματα καθόλου. Ο Γεώργιος βρισκόταν στην Αγγλία, έκανε συνεχώς επαφές και με τη Βασίλισσα, αλλά κυρίως με τον Μακδόναλντ, τον πρωθυπουργό, του έστελνε υπομνήματα, υπάρχουν στο αρχείο του Στρέιτ αυτά.
και ακριβώς ανακοινούσε πάλι το πολιτιακό στις τάξεις των Άγγλων. Και εδώ έρχεται η μεταστροφή του βενιζελικού τύπου και όλη αυτή η σκανδαλολογία η οποία παρήχθηκε, τώρα μιλάω για τους πιο μοιημένους, το 1931, το σκάνδαλο της Κινίνης και όλα αυτά τα σκάνδαλα. Και το Γαλόπουλο. Σωστά, με το Γαλόπουλο. Όλα αυτά τα σκάνδαλα δέχθηκαν μια πολύ μεγάλη προβολή από τις βενιζελικές εφημερίδες και εκεί πρέπει να ανιχνεύσουμε τη μεταστροφή της αγγλικής πολιτικής για επιλογή του βασιλιά σε σχέση με το Βενιζέλο. Και ο Βενιζέλος είχε δυσαρεστήσει, λέω αυτό και τελειώνω, το 28 τους είχε δυσαρεστήσει σφοδρά με την ρύθμιση του αγγλικού χρέους που είχε συμβεί και είχε κρατήσει μια άτεκτη στάση και αρνιόταν όλα τους τα επιχειρήματα και επιθυμούσε ένα διακανονισμό υπέρ της Ελλάδας. Αυτό λοιπόν που θέλω να πω, κύριε Θοδωρόπουλο, είναι ότι η μεταστροφή του Μεταξά είχε αρχίσει και είχε αρχίσει μοιραία. Ήταν αναγκασμένος να αλλάξει. Δεν υπήρχε Γερμανία. Ο Χίτλερ, ναι, το 1934 ανέβηκε, το 1933 ανέβηκε, ήταν σίγουρα πολύ ισχυρός, αλλά ακόμα και στρατιωτικά εκείνη την εποχή δεν είχε τη δύναμη, ούτε είχε τις διασυνδέσεις τις διεθνείς. Ακόμα και η συμμαχία με την Ιταλία ήταν στον αέρα. Δεν είχε, δηλαδή δεν ήταν ακόμα, δεν ήταν ακόμα ισχυρός. Ναι. Το πρόβλημα του Άνσλου δεν ήταν ακόμα ισχυρός πυλώνας, αυτό θέλω να πω. Το οποίο είχε εμποδίσει την σύμπραξη των δύο δικτατόρων του ναζισμού και του φασισμού, λόγω ακριβώς του ότι ο Μουσολίνι είχε εγγυηθεί την ανεξαρτησία της Αυστρίας προς τον καγκελάριο Ντόλφους, τον οποίον όμως χιτλερικοί μπήκαν στην καγκελαρία και τον φόρεψαν. Δεν μου λες, Γιάννη, αυτά που μας είπες θεωρείς το εξηγούν τη στροφή του νεότου Βενιζέλου του 28 προς τον Μουσολίνι? Είπες ότι έπαιρναν χρησμούς, τη Βρετανική Πρεσβεία σαν χρησμούς. Έπαιρναν χρησμούς. Αλλά το 28-30 ο Βενιζέλος πλέον στρέφεται στο Μουσολίνι. Ναι, δεν αυτό είχε ενδιαφέρον. Όταν λέμε για στροφή προς το Μουσολίνι, τι είδους στροφή εννοούμε? Το ελληνοτουρκικό σύμφωνο φιλίας του 30 το προετοίμασε εξ ολοκλήρου η Ιταλική εξωτερική πολιτική. Ήθελα να κάνει έναν άξονα, δεν έχω καταλάβει για ποιους λόγους, Αθήνας Άγκυρας. Ναι, εγώ κατά τη γνώμη μου πάντα, γιατί δεν είμαι και ακριβώς στο θέμα αυτό ειδήμων, αλλά αυτή η εικόνα που έχω εγώ είναι ότι ο Βενιζέλος έβλεπε την Ιταλία σαν ένα ισχυρό παίχτη, περιφερειακό παίχτη της περιοχής του, με τον οποίο έπρεπε να τα έχει οπωσδήποτε καλά. Και μάλιστα ακύρωσε το Βαλκανικό Σύμφωνο, σας υπενθυμίζω κύριε Διαμαντόπουλε, το 1934, το ακύρωσε με δικιά του ανακοίνωση, γιατί στρεφόταν, υπήρχε η πιθανότητα, υπήρχε το υπονοούμενο ότι μπορεί να στραφεί κατά της Ιταλίας. Είχε λοιπόν, η Ιταλία τότε είχε ένα προφίλ ότι τέλος πάντων λόγω του Μουσολίνι, ο οποίος ήταν ένας πολύ δυναμικός δικτάτορας, ότι ήταν ανερχόμενη, ότι ήταν μια δύναμη με ισχυρό ναυτικό, είχε υπεροπλία στη θάλασσα. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν πιστεύω. Επίσης πρέπει να μην ξεχνάμε ότι και η Αγγλία επεδίωκε την. Αυτά που ο Τσόρσιλ και το Μουσολίνι. Ακριβώς. Και όταν η Ιταλία μπήκε στην Αβυσσινία, θυμόμαστε ότι η Αγγλία δεν κινήθηκε εναντίον της, αλλά με την κοινωνία των εθνών. Όχι, δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Όχι. Οι κυρώσεις της κοινωνίας των εθνών και τα λοιπά ήταν κατά του Μουσολίνι, ήταν δεδομένες τότε. Ναι, αλλά δεν κινήθηκαν. Όχι. Η πλειοψηφία της κοινωνίας των εθνών αντέδρασε σωστά της Ιταλίας. Σωστά. Όσον αφορά το πρακτικό κομμάτι αυτό όμως που είπε ο Θανάσης, θέλω να υπενθυμίσω τι είπε ο Ελευθέριος Βενιζέλος προς τον Πλαστήρα το βράδυ όταν αυτός πήγε μετά τις εκλογές του 1950. Θαύμασε το Μουσολίνι. Δεν είσαι, θαύμασε το Μουσολίνι. Δεν είσαι και Μουσολίνι. Θαύμασε και το Μουσολίνι. Μήπως να δώσουμε το λόγο και στους λιγότερους δήμονες έτσι. Ναι, και εγώ θα έλεγα όσο σιγά σιγά, επειδή πηγαίνουμε και προς το τέλος, εγώ θα έλεγα να πάμε λίγο σε μια γενικότερη θεώρηση, κάπως να βγάλουμε λίγο γενικότερα συμπεράσματα. Όχι το Βενιζέλο.
Για τους αντιβενιζελικούς που τους έλεγαν ρουραίους. Στο 12. Δηλαδή το 12 στους Βαλκανικούς πολέμους είχαμε διχασμό. Όχι, αυτά ήταν πριν από τις εκλογές του 12. Ήταν 6 μέρες πριν από τις εκλογές του 12. Να το καταλάβουμε, οι αντιβενιζελικοί πρωτοστατούντος του Δημητρίου Ράλη, του πατέρα του Ιωάννη και δευτερευόντος του Γεωργίου Θεοτόκη, συνέβαλαν ο Βενιζέλος να γίνει πρωθυπουργός τον Αύγουστο του 10 χωρίς να πλειοψηφία στη Βουλή. Ο Βενιζέλος έδειξε την ευγνωμοσύνη του, όπως έλεγε ο Ντεγκόλ, θα τους εκπλήξω με την αγνωμοσύνη μου, προκαλώντας διάλυση της Βουλής που μόλις είχε εκλεγεί. Από τότε αυτοί απέσχουν από τις εκλογές του Νοεμβρίου του 10 και υπήρχε μια οξύτητα. Αυτήν την οξύτητα την εξέφρασε ο Σύμπος πρώτον εκλογό του 12 που ξανακατέβηκε αυτή με αυτόν τον ακραίο τρόπο. Άρα λοιπόν είναι μη θαύμα ότι πήγαμε στους Βαλκανικούς πολέμους ενωμένοι. Μη θαύμα, ίσως μετά τις εκλογές, μετά το αποτέλεσμα των εκλογών, είχε κατευναστεί, ήταν λιγάκι το προεκλογικό κλίμα αυτό που μετέφερα εγώ. Αυτό το άρθρο είναι 6 μέρες πριν από τις εκλογές. Ναι, κύριος Πρόεδρος. Ναι, εγώ θέλω να σας ρωτήσω ένα προβοκατόρικο λίγο ερώτημα. Ωραία, μας αρέσουν. Ναι. Ποιοι ήταν οι πιο αντικομμουνιστές, οι βενιζελικοί ή οι αντιβενιζελικοί? Αυτό, ναι. Σκληρός αγώνας, κύριε Πρόεδρε. Ήτανε και είπα προβοκατόρικο. Για να καταλάβετε πόσο ήταν, ο Μένε Βενιζέλος βέβαια έκανε το περιβόητο ιδιώνυμο, ο Δε Τσαλδάρης, και νομίζω θα με επιβεβαιώσει ο Γιάννης αυτό, ενώ έβλεπε ότι είναι αυτοκτονικό επί της ουσίας, όταν ο Βενιζέλος το 28 εξανάγκασε τον Άβαρο Κουντουριώτη με απλό προεδρικό διάταγμα να εισαγάγει πλειοψηφικό σύστημα και ο μεταξάς είχε βγει στα κάγκελα και έλεγε ο Κουντουριώτης θα δώσει λόγο μπροστά στον ποινικό δικαστή, ο Τσαλδάρης το υποβάθμισε. Γιατί τέτοιο το μίσος για τους κομμουνιστές που προτιμούσε να συντριβεί αυτός πολιτικά παρά να υπάρξει ένα εκλογικό σύστημα που θα επέτρεπε ισχυρή εκπροσώπηση του Κομμουνιστικού Κόμματος στη Βουλή. Δηλαδή και οι δύο ήταν έντονα κομμουνιστικοί. Και εκεί υπάρχει βέβαια και ένα στοιχείο της τραγικής προσωπικότητας του Τσαλδάρη. Όταν ήταν υπουργός εσωτερικών στην οικουμενική κυβέρνηση ΖΑΗΜ 26-27, από τη μία ανεχότανε τις ακραίες διοκτικές πρακτικές του κράτους και των κομμουνιστών, από την άλλη υπέφερε κιόλας για τον ο πυρήνας του κράτους του νόμου δια της πρακτικής δεν τηρεί του. Εγώ αυτό το οποίο θα έλεγα είναι, θα ξεκινούσα ανάποδα, θα έλεγα ότι ο λιγότερο ήταν ο Καφαντάρης. Καλά. Ήταν αναμφίβολα ο πιο συμπαθών και όχι συμπαθών, ανεχόμενος. Δεν ήθελε να ξεπεράσει τα όρια με τον τρόπο που τα ξεπερνούσαν όλοι οι άλλοι που ήταν ανερμάτιστοι στον τρόπο με τον οποίο χειρίζονταν το ζήτημα. Το 46 έκανε και αποχή από τις εκλογές λόγω των διωγμών της λευκής τρομοκρατίας. Είχε μια τάση τέτοια και νομίζω ότι γι' αυτό και ξεχώριζε και ο κύριος Διαμαντόπουλος στο βιβλίο του τον ξεχώρισε και πολύ καλά έκανε. Εγώ θα έλεγα κάτι άλλο επίσης προβοκατόρικο, να σας πω ότι όταν έγινε η δίωξη των πρώτων βουλευτών κομμουνιστών το 1927 από τη Βουλή, ο Μεταξάς έγραφε στο ημερολόγιο του ότι είχε τύψεις. Είχε τύψεις. Τι θέλω να πω, ότι και μάλιστα και το 17-20 είχε συμβεί αυτό, να ξέρετε ότι και αυτοί οι οποίοι ασκούν τις πιέσεις δέχονται και οι ίδιοι πίεση. Δεν είναι ζώα, είναι άνθρωποι και αυτοί, και καμιά φορά ο δυνάστης μπορεί να δέχεται και μεγαλύτερη πίεση από αυτόν που δυναστεύει. Και μάλιστα υπάρχει και ένα βιβλίο σχετικό που το είχε γράψει ο Ηλιάκης, ο οποίος ήταν βενιζελικός, ήταν διοικητής της Υπήρου την περίοδο 17-20, η απολογία ενός τυράννου, που ακριβώς ανέλυε αυτό, ότι έκαναν πράγματα εναντίον των αντιβενιζελικών άδικα, και αυτό είχε επίπτωση και στη δικιά τους προσωπικότητα. Και θα θυμίσω ότι ο Βενιζέλος ο ίδιος το 17 από την υπερκόπωση και από την υπερπροσπάθεια είχε πάει 2 εβδομάδες να ξεκουραστεί. Δηλαδή είναι αυτό ακριβώς. Τώρα θα σας πω μόνο για τον Τσαλδάρη, ότι έλεγε το 27 που ήταν υπουργός εσωτερικών ότι είχε ασκήσει λογοκρισία σε κάποιες ταινίες που είχαν δείξει στον κινηματογράφο και είχαν
κάποια μεμπτά αποσπάσματα, αλλά είχε γίνει ανακοίνηση του θέματος στη Βουλή και λέγανε ότι δεν το έκανες αρκετά καλά. Και λέει ότι θα επανέλθω και θα το κάνω ακόμα καλύτερα. Έδωσε υπόσχεση. Πάντως για αυτό που λες, για τις τύψεις των πολιτικών, έχω την εντύπωση ο πιο δυστυχισμένος άνθρωπος στο ελληνικό δημόσιο βίο ήταν ο Παναγίτης Αλδάρης την ημέρα που, όταν δεν μπόρεσε να αποτρέψει τις εκτελέσεις του Παπούλα, του Κιμίση και του Βολάνη. Δεν μπόρεσε να κοιμηθεί εκείνο το βράδυ και 35, έτσι. Ναι, και έχει να κάνει με τη ζωή. Θυμάμαι ο παππούς μου που ήταν συνάδελφός σας. Είχε πει θα με πεθάνετε, λέει. Πρόεδρος εφετών, και τότε που δίκαζαν τα κακοδικεία τα ορκωτά και αναγκάστηκε να πει μια θανατική ποινή γιατί το δικαστήριο δεν είχε βρει κανένα άλλο αυθεντικό, 2 βράδια δεν κοιμήθηκε και κυκλοφορούσε σαν φάντασμα με τη ρόμπα του στο σπίτι άυπνος. Βλέπετε ότι οι άνθρωποι που παίζουν Μολυνότι ο Βολάνης δεν ήταν. Οι άλλοι δύο ήταν αμέτωχοι, πλήρωσαν την αλλαγή στάσης το 22. Διότι η πολιτική δεν ξεχνάει ποτέ την παρταξιακή αποστασία. Ο Βολάνης ήταν ο στρατιωτικής της Σέρες που καταδίκασε τους Βενιζελικούς. Τον είχε βάλει ο Βενιζέλος στην αρχή του κινήματος. Μάλιστα. Ο κύριος. Και αν υποθέσουμε ότι δεν νοθεύτηκαν τα ναι, Στάθης Αντωνάδος, ιστοριοδίτης, πολιτικός μηχανικός. Και αν υποθέσουμε ότι δεν νοθεύτηκαν τα ναι, τα όχι είναι βέβαιο ότι είναι πολύ λίγα. Ο Ιωάννης Μεταξάς νομίζω ότι αποδέχεται το δημοψήφισμα. Και αν υποθέσουμε ότι νοθεύτηκαν τα ναι, δεν νοθεύτηκαν τα όχι, τα οποία είναι πολύ λίγα. Αποδέχεται το δημοψήφισμα, το οποίο αν και ήταν το λιγότερο ανώθευτο, επικυρώνει την αβασίλευτη ως επιλογή του ελληνικού λαού. Το σχόλιο και από τον κύριο Διαμαντόπουλο. Απλώς να πω ότι πιστεύω ότι αν δεν είχε γίνει εκείνη η νοθεία, βέβαια, την οποία οι συγγραφείς τη χαρακτηρίζουν ως μετρίου βαθμού σε σχέση με άλλες νοθείες σε άλλα δημοψηφίσματα. Αλλά πήγαμε 98%, εδώ πήγαμε 69%. Ναι, εδώ υπήρξε. Αποδεδειγμένα υπήρξε μια νοθεία, ας πούμε, ενός μεσαίου επίπεδου, που ακόμα και για τους συγγραφείς που μελετούν την ιστορία είναι στα όρια του αποδεκτού. Δηλαδή μια νοθεία που. Όχι αποδεκτό, δεν είναι αποδεκτό, να πω τι εννοώ. Αποδεκτό δεν μπορεί να είναι. Υπό την έννοια. Ακριβώς, ο πρόεδρος με κατάλαβε γιατί σκεφτόμαστε σαν δικαστές και δύο. Ήταν αλυσιτελής. Όπως λέμε εμείς οι δικαστές, η νοθεία σε αυτή την περίπτωση ήταν αλυσιτελής. Γιατί όλοι δέχονται ότι και πάλι θα είχε βγει το ίδιο αποτέλεσμα, θα είχε κερδίσει η Βασίλευτη. Όπως και το 61, όπως λέει. Η διαφορά όμως, πρόεδρε μου, που με καταλαβαίνεις, είναι ότι θα είχε βγει ίσως ένα πολύ πιο οριακό αποτέλεσμα, το οποίο δεν θα βοηθούσε στο να εγκαθιδρυθεί με ένα στέρεο τρόπο κατά τους εμπνευστές της η Αβασίλευτη. Και προσπάθησε με αυτόν τον τρόπο να την. Το 1961 και ο Ηλίας ο Νικολακόπουλος Μακαρίτης αποδέχθηκε ότι θα κέρδιζε η ΕΡΕ με μικρότερο ποστό. Αντιθέτως, ο Γεώργιος Κονδύλης είχε πει: άνευ της παρεμβάσεώς μας θα ήταν αμφίβολη έκβαση του δημοψηφίσματος. Δηλαδή. Εντάξει, αν ήταν 50 κάτι ή 49 δεν μπορούμε να το πούμε, αλλά πάντως δεν ήταν ότι θα σάρουνε, μπορεί να ήταν 55%. Ναι, πρέπει να πούμε ότι η νόθευση των εκλογών αυτών έγινε. Του δημοψηφίσματος, συγγνώμη. Έγινε κυρίως γιατί είχε καταγραφεί ότι οι Βενιζελικοί είχαν ανασφάλεια για το αποτέλεσμα. Και αυτό έχει καταγραφεί με δηλώσεις τους. Και ο Παπαναστασίου το είχε πει στο Μόργεντάου και ήταν γενικά. Και οι στρατιωτικοί και οι πολιτικοί είχαν μια ανασφάλεια. Και αυτό γιατί δεν ήξεραν ακόμα πόσο βαραίνει η προσφυγική ψήφος στο τελικό αποτέλεσμα. Και δεν είχαν, επειδή ακριβώς απήχαν οι αντιβενιζελικοί στις εκλογές που είχαν προηγηθεί το 23, δεν είχαν ακριβώς εικόνα πώς είχαν διαμορφωθεί οι εσωτερικές ισορροπίες μεταξύ των δύο πολιτικών κόσμων. Οπότε χρησιμοποίησαν κυρίως το στρατό και τους πρόσφυγες. Είναι καταγεγραμμένο ότι σε κάποιες περιπτώσεις τους οδηγούσαν ακόμα και σε τριάδες, ας πούμε, για να ψηφίσουν. Όμως είναι γεγονός επίσης ότι θα έβγαινε οριακά θετικό και ένας από τους λόγους ήταν, και το έχω γράψει και στα δημοκρατικά νομίζω, ότι στη συνείδηση του κόσμου πλέον, επειδή είχε προηγηθεί η αλλαγή, η νομιμότητα
ήταν πλέον οι αβασίλευτοι. Δηλαδή ο κόσμος ήθελε να ησυχάσει. Επίσης, αυτή ήταν η μεθόδευση του επίσης κάτι το οποίο δεν είπαμε είναι ότι όλος αυτός ο πολιτιακός οργασμός, ο τετράμινος, γιατί πολλοί ασχολιόντουσαν Βασιλεία ή Δημοκρατία, όλα αυτά, τον κόσμο τον είχε παγώσει λίγο. Δηλαδή τον είχε κουράσει. Εν τω μεταξύ είχαν πολύ σοβαρά προβλήματα ακόμα και επιβίωσης οι Έλληνες εκείνης της εποχής. Ένα μεγάλο κομμάτι, και όχι μόνο οι πρόσφυγες, αλλά και οι γηγενείς είχαν υποφέρει από αυτή την τριετία. Οπότε όλος αυτός ο πολιτιακός οργασμός έμοιαζε και λίγο σαν τρύπα στο νερό. Οπότε όταν έγινε η αλλαγή το Μάρτιο, μετά ο κόσμος ήθελε να ηρεμήσει, να σταματήσει. Πώς θα σταματήσει? Ψηφίζοντας αβασίλευτοι. Πάντως αυτό που δεν είπαμε είναι ότι ο βασικότερος παράγοντας της νόθευσης ήταν ότι οι πρόσφυγες δεν ήταν εγγεγραμμένοι σε εκλογικούς καταλόγους. Και ο καθένας πήγαινε σε 5-10 τμήματα και ψήφιζε. Επίσης, επειδή ελέγχθη για τα προβλήματα οικονομικά, ήταν παραταμένα. Πολλοί πιστεύουν ότι ο πρώτος χειμώνας που πείνασαν οι Έλληνες ήταν το χειμώνα 41-42. Ήταν το 16-17 με τον ναυτικό επικλεισμό που είχε υποδαβλήσει ο Βενιζέλος. Και από τότε συν οι πρόσφυγες ζούσαν μια επταετία με απόλυτη ανέχεια σε εκείνη την περίοδο. Χιλιάδες νεκροί από αστεία 16-17. Παρακαλώ. Έχω δύο ή τρεις ερωτήσεις, μία και σας. Να συγχαρώ για την εκδήλωση, κύριε Πρόεδρε, είναι εξαιρετική. Να είστε καλά. Σε ποιον απευθύνονται? Και πάντα τέτοια. Νομίζω ότι μπορούν να απαντηθούν και από τους δύο. Και ένα σχόλιο σχετικά με την ερώτηση που έκανε ο κύριος Νανιάς προηγουμένως. Εάν ισχύει ότι οι απότακτοι βενιζελικοί αξιωματικοί στελέχωσαν τα τάγματα ασφαλείας, ισχύει. Εάν ισχύει αυτό, τότε η απάντηση είναι προφανής. Ισχύει. Ευχαριστώ. Ο Σαράφης όμως έγινε αρχηγός του Ελλάς. Μισό λεπτό. Υπάρχει και το... Ο Σαράφης ανηγορεύθη αρχηγός του Ελλάς κατά τον Γεώργιο Καρτάγη. Μισό λεπτό. Όπως και ο Τσιγάντες. Επειδή τυχαίνει και είμαι λίγο κινηματιολόγος και έχω μια εικόνα για αυτό που ρωτάτε, είναι το εξής. Στα τάγματα ασφαλείας, καταρχάς πρέπει να ξέρετε ότι η ιδέα... Άλλη περίοδος που πρέπει να διαφορετιστεί. Ναι. Η ιδέα του τάγματος ασφαλείας προερχόταν από τα δημοκρατικά τάγματα. Γι' αυτό και αρχικά... Το μοντέλο, ακριβώς. Γι' αυτό και αρχικά ονομάστηκαν δημοκρατικά τάγματα ασφαλείας. Οι απότακτοι βενιζελικοί αξιωματικοί, οι οποίοι εντάχθηκαν στην πρώτη περίοδο των ταγμάτων ασφαλείας, πριν μεγαλώσει, και αυτοί ήταν κυρίως παγκαλικοί. Μάλιστα. Όπως ο Παπαθανασόπουλος, όπως ο επικεφαλής τους, ο οποίος ήταν ο Βασίλειος Ντερτιλής. Ο αρχηγός τους δεν ήταν ο Πλιτζανόπουλος, ο οποίος επίσης ήταν βενιζελικός αξιωματικός, δεν ήταν ο Πλιτζανόπουλος, ήταν ο Ντερτιλής. Στις φωτογραφίες που παίρνει τη σημαία από το ράλι μπροστά στον άγνωστο στρατιώτη είναι ο Ντερτιλής. Ο Ντερτιλής δεν είχε ανατρέψει τον μπάγκαλο κινούμενος, άλλο παράδοξο αυτό. Σωστά, αλλά μετά, εδώ είναι το παράδοξο, ενώ ο Ντερτιλής και ο Ζέρβας έριξαν τον μπάγκαλο για να φέρουν τον κονδύλι, αμέσως μετά εντάχθηκαν στη φατρία του μπάγκαλου. Και ο Ζέρβας, δηλαδή ενώ τον είχαν ρίξει, ναι, ξανασυμμάχησαν και ήταν στο κλίμα τους. Επάγγελμα ανατροπέας. Όταν όμως, τι συνέβη, οι βενιζελικοί αξιωματικοί ήταν λίγοι. Ήταν λοιπόν ο στόχος του ράλι, ο οποίος ήταν αντιβενιζελικός, ήταν ο θεσμός αυτός να αγκαλιαστεί από τους βασιλόφρονους αξιωματικούς που ήταν η συντηρητική πλειοψηφία. Γι' αυτό έβγαλε το δημοκρατικά τάγματα ασφαλείας, το έκανε σκέτο τάγματα ασφαλείας, άσκησε μετά μια σειρά από πιέσεις σε αντιβενιζελικούς δεξιούς αξιωματικούς και έτσι διευρύνθηκε το σώμα που το αποτελούσαν. Η ερώτηση ήταν πόσο ρόλο έχουν παίξει τα πρόσωπα. Εάν στη θέση του Κωνσταντίνου ήταν ο Μακαρίτης Αλέξανδρος μετά το δάγκωμα του Μπαμπουίνου. Έτσι, ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό που είπατε για τις διεθνείς σχέσεις κτλ. Μου έκανε εντύπωση η άποψη του Μεταξά για την Ιταλία, γιατί θεωρώ ότι λόγω της ευφυΐας του θα έπρεπε να είχε ήδη καταλάβει ότι τότε ότι η Ιταλία ήταν απέναντι
Τι είπε ο Μεταξάς για την Ιταλία? Αυτό που άκουσα τώρα. Ο Βενιζέλος είχε πει. Και να τελειώσω και την ερώτηση να πει ο κ. Στοδωρόπουλος. Μήπως λέτε για το Βενιζέλο προς την Ιταλία? Ο Μεταξάς, εγώ μίλησα για το 1934, για το Μεταξά έναντι της γερμανικής αναθεωρητικής. Αυτό το κατάλαβα, βεβαίως. Ωραία. Ο Μεταξάς, το σύμφωνο ήταν μεταξύ Ελευθερίου Βενιζέλου και Μουσολίνη. Ο Ανδρέας Μιχαλακόπουλος ήταν αυτός ο οποίος ήταν ο διαπίστεως κήρυξ της προσεγγίσεως της χώρας προς την Ιταλία. Εγώ υποστηρίζω ότι ο Μεταξάς, κηδόμενος του κ. Πρόεδρου της μεταστροφής, ήταν ουσιαστικά ήδη από τον Φεβρουάριο του 1934 είχε απολύτως στραφεί προς την πλευρά του ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να βρεθεί σε στρατόπεδο. Και όσον αφορά αυτό το θέμα των κυρώσεων, υπενθυμίζω ότι ο πρόεδρος της Κοινωνίας των Εθνών ήταν ο Σερ Έγρικ Ντράμοντ, ο οποίος ήταν Άγγλος. Και επομένως αυτή τη στιγμή ο δυτικός κόσμος είχε στραφεί εναντίον του Μουσολίνη, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα. Ποια Ελλάδα? Η Ελλάδα η οποία ήταν προσανατολισμένη πλέον προς τις δυτικές δημοκρατίες. Πάντως ο συνάδελφός μου Μαυρογορδάτος λέει, αν το 40 στις 28 Οκτωβρίου δεν ήταν ο Μεταξάς στρατόπλαστήρας, θα έλεγε στον Ιταλό πρέσβη, καλώς ήρθατε τα στρατεύματα της φίλης χώρας. Παρακαλώ, θέλω. Η συμμετοχή στον Κρημαϊκό πόλεμο έπαιξε ρόλο σε σχέση με τη στάση των... Σαφέστατα διευκόλυνε ψυχολογικά το καθεστώς των Πολσεβίκων να ακολουθήσει κοινή γνώμη η ρωσική του νεοσύστατου Σοβιετικού κράτους την σύμπλευση με τον Κεμάλ. Αυτό δεν υπάρχει αμφιβολία. Δεν είχαμε και κανένα λόγο να είναι με εμάς. Ναι. Μα πότε έχει υπάρξει υπέρ η μητέρα Ρωσία. Νομίζω το Ναβαρίνο ήταν την τελευταία φορά. Νομίζω. Και εσύρθηκαν εκεί, δεν το κάνατε. Ακριβώς. Όχι, δεν είναι έτσι, γιατί υπήρξε και ο πόλεμος που ακολούθησε το 1831, ο Ρωσοτουρκικός πόλεμος, ο οποίος και εξασφάλισε την ανεξαρτησία μας. Μέχρι τότε είχαμε την αυτονομία. Και τέθηκε και όρος μάλιστα στη συμφωνία που υπογράψαμε. Ο Νικόλας, ο Νικόλας Μεγάλης συμφωνία εκεί έχετε δίκιο. Αμέσως μετά. Δεν το λέω για... Κοντά είναι όμως. Δεν το λέω για άλλο λόγο, απλά το υπομνηματίζω γιατί είναι σημαντικό για την ανεξαρτησία μας. Είναι γεγονός. Ωραία, έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, κάποια παρατήρηση. Και μάλιστα μια λέξη, μιας και λέξη για τον ρόλο της Ρωσίας, έπαιξε καθοριστικό ρόλο στον εθνικό διχασμό, γιατί το Φλεβάρι του 2015 Βενιζέλος και Κωνσταντίνος τα έβρισκαν ή έδειχναν ότι μπορούν να τα βρούνε. Και εκεί που έσπασε το πράγμα, όταν ήρθε ρωσική νότα ότι δεν θα αποδεχόταν ποτέ ελληνική κατοχή επί της Κωνσταντινούπολης, γιατί ήταν σαν να κρατάει η Μεγάλη Βρετανία διαπανεθέτου κράτους. Θεωρούσαν τους Έλληνες την Ελλάδα. Με συγχωρείτε, παρακαλώ κύριε. Υπόθηκε κάποια στιγμή ότι ο εθνικός διχασμός κάπως αναβλήθηκε ή έληξε το... Μετά το Δεκεμβριανό κίνημα του 1944. Όχι, το 1944, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι έληξε ή έχει διατηρήθηκε και λιγάκι αργότερα, ίσως υπό άλλη ονομασία, ίσως μετατοπίζοντας τις διαχωριστικές γράμμες. Κοιτάξτε, το συλλογικό ασυνείδητο έχει πάντα, το ιστορικό ασυνείδητο ενός λαού έχει πάντα καταγεγραμμένες στις σουλές. Αν δεν είχε υπάρξει ο εθνικός διχασμός, έστω και αν αμβλήθηκε τη δεκαετία του 40, τα Ιουλιανά του 65 δεν θα είχαν προκαλέσει τόσο φόρτιση αν δεν είχαν να πατήσουν στο προηγούμενο ιστορικό ασυνείδητο. Άρα αμβλήθηκε, θα λέμε. Εμένα κατά τη γνώμη μου είναι ότι ασχέτως ότι αν αμβλήθηκε, γιατί υπήρχε πάντα η ΕΔΑ και ο κίνδυνος της αριστεράς και όλα αυτά, πάντα παρέμενε σαν ιδέα μέσα στις τάξεις των αξιωματικών. Και μάλιστα όταν ο Πλαστήρας έγινε πρωθυπουργός το 1945, το πρώτο πράγμα που έκανε είναι ότι προσπάθησε να στελεχώσει τις τότε ένοπλες δυνάμεις, κυρίως με βενιζελικούς αξιωματικούς. Και ένας από τους κυριότερους ρολόγους που έπεσε από την πρωθυπουργία ήταν αυτός. Επίσης θα ήθελα να υπενθυμίσω, αυτά τα ξέρω εγώ ιστορικά, ίσως κάποιοι που παρίστανται να τα ξέρουν και να τα θυμούνται βιωματικά, ότι ακόμα και σε περίοδο μετά το 1961 μέχρι το 1967 υπήρχε δυσμένεια σε βενιζελογενείς και βενιζελικούς αξιωματικούς από την περίοδο
που είχαν τέλος πάντων μεσουρανήσει, ας πούμε, στο 40-49, υπήρχε δυσμένεια σε αυτούς και υπήρχε και απόταξη. Και μάλιστα υπάρχει ένα παράδειγμα ενός συγγενή μου, του Αθανάσιου Δασκαρόλη, ο οποίος αποτάχθηκε, ήταν ένας εξαιρετικός αξιωματικός και εθνικόφρον, αλλά ήταν βενιζελικός και αποτάχθηκε ακριβώς, και έχω βρει και το δημοσίευμα της εφημερίδας, για πολιτικούς λόγους, επειδή ακριβώς ήταν βενιζελικός. Πότε αποτάχθηκε? Δεν το θυμάμαι ακριβώς. Αυτό ήταν αρχηγός του ελληνικού εκθέτου, μα είναι συμπολίτης μου. Μα ήτανε... Είναι μακρινός συγγενής του κυρίου Δασκαρόλη. Όχι, όταν λέτε μακρινός... Ήταν αρχηγός του Ελληνικού Εκθετικού Σώματος στην Κορέα. Σωστά. Ήταν ορκισμένος φίλος του Σοφοκλή Βενιζέλου. Σε αυτόν ορκιζόταν. Σωστά. Γι' αυτό και αποστρέφεται. Αλλά δεν κατάλαβα πότε. Όχι, Γιάννη, επίτρεψε μου. Η βασική δεσμενής αντιμετώπιση των βενιζελοκενών αξιωματικών τη δεκαετία του 60 δεν ήταν από τάξη, είχαμε φύγει. Ήταν και στρατηγοί γινόντουσαν. Αλλά δεν τους βάζανε σε νευραλγικές διοικήσεις. Δηλαδή γινόταν διοικητής ιστορικού αρχείου στρατού. Τέτοια, σε αυτά βάζανε τους βενιζελογενείς. Τώρα θα πρέπει να απαντήσω σε αυτό, επειδή έχω κάνει και μια σχετική έρευνα. Έχω βρει το δημοσίευμα της εφημερίδας που ακριβώς όταν δεν αποτάχθηκε. Εσύ είπες αποτάχθηκε. Πάυτηκε. Δεν είναι το ίδιο, έχετε δίκιο, αλλά... Είναι όπως ο αδερφός γιαγιάς μου έπαυσε τον άμαρχο Τούμπα από αρχηγό του στόλου μετά τους σεισμούς του 1953 στη Ζάκυνθο και στη Κεφαλονιά. Γιατί μέχρι τότε ο Τούμπας υπέβαλε παραιτήσεις, αλλά λόγω του παρελθόντος του ουδής υπουργός ναυτικών εδέχεται την παρέτηση. Όχι, πήγαινε πίσω. Εκτός από τον Σπύρο Γεωργούλη, ο οποίος την απεδέχεται. Έχετε δίκιο, πάυτηκε, αλλά πάυτηκε για πολιτικούς λόγους. Και έχω εδώ και το δημοσίευμα κιόλας. Αν κλείσουμε, δεν ξέρω αν έχουμε συμπληρώσει. Απλώς θα ήθελα να πω, αποχαιρετώντας και ευχαριστώντας και εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη, ότι σήμερα είναι μια ειδική ημέρα για το δικαστικό σώμα, που η έκθεση Συμπούντ δεν μας αναβάθμισε, αναφερόμενοι στις καθυστερήσεις δικαιοσύνης. Η παρουσία τόσων δικαστών εδώ δείχνουν ότι έχουν αίσθηση του ιστορικού χρόνου και είμαι βέβαιος να το συμπυκνώσουν και στον ρυθμό απόδοσης δικαιοσύνης. Λέτε μπροστά στον πρόεδρο της Ένωσης αυτό. Κύριε Διαμαντόπουλε, έχετε πολύ δίκιο, αλλά για να βρούμε πού καθυστερεί η δικαιοσύνη πρέπει να ψάξουμε πρώτα. Όλοι λέμε πού καθυστερεί, αλλά δεν ξέρουμε πού καθυστερεί. Εγώ να πω στον κύριο καθηγητή. Έτσι είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά να πω στον κύριο καθηγητή, γιατί και το έθεσε, μην ψάχνετε στους δικαστές την αιτία της καθυστέρησης. Εμείς είμαστε στην ίδια πλευρά με τους πολίτες. Εμείς παρέχουμε, όχι, θέλω να σας το πω, ότι εμείς προσφέρουμε τις σκέψεις μας, τις ιδέες μας, προτείνουμε πράγματα, δεν έχουμε νομοθετική εξουσία στα χέρια μας, άλλος έχει την εξουσία και φυσικά η δικαιοσύνη μας είναι πάρα πολύ πίσω σε αυτό το θέμα. Έχουμε μια αργή δικαιοσύνη, η οποία προφανώς εκτός το ότι περιορίζει. Στα διοικητικά είμαστε πολύ καλά και μπορούμε να γίνουμε και ακόμα καλύτεροι, αλλά προφανώς και η καθυστέρηση, έχει δίκιο ο κύριος καθηγητής, ότι σχετίζεται απολύτως και με την οικονομική ανάπτυξη μιας χώρας. Και είναι μια διάσταση που δεν την έχουμε τονίσει. Χθες είχα ένα βίωμα, με πήραν από το αστυνομικό τμήμα ψυχικού και μου είπαν ότι ο πατέρας σου το 1974 είχε δηλώσει 2 κυνηγητικά όπλα, ένα δίκανο και ένα φλόμπερ. Πρέπει να μας τα φέρεις. Λέω, αν η μάνα μου τα πέταξε με το θάνατό του, πριν από 50 χρόνια, εγώ ήμουν στο Παρίσι, έκανα μεταπτυχιακά, πού θα τα βρω. Λέει, δεν ξέρω, αλλιώς λέω τι θα γίνει αν δεν τα βρω. Να τα πάω. Θα ασκηθεί, λέει, ποινική δίωξη κατά του πατρός σας. Θα κηρύξει την πάυση στο ποινικό δικαστήριο λόγω θανάτου, μετά κάνει τη μητρός σας. Και μετά θα ασκηθεί καθημών. Δεν έχουμε εισαγγελείς που να έχουν το θάρρος να θέτουν αυτονόητα παράδοση στο αρχείο. Έχουμε όλη αυτή τη βραδιπορία. Θίξατε ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε στις καταληκτικές παρατηρήσεις. Ο κύριος Δασκαρόλης θέλει να παρατηρήσει κάτι, συνοψίζοντας έτσι με μια φράση. Ναι, συνοψίζοντας θα έλεγα. Όσον αφορά την περίοδο αυτή που εξετάσαμε. Θα έλεγα ότι δεν είναι. Εγώ γενικά αποφεύγω να βρίσκω ομοιότητες καταστάσεων τώρα με τότε, γιατί οι συνθήκες είναι πολύ διαφορετικές και. Γενικά είμαι πολύ καχύποπτος σε τέτοια πράγματα. Απ' την άλλη όμως πρέπει πάντα να έχουμε κατά νου ότι ο ιστορικός χρόνος συμπυκνώνει διλήμματα τα οποία πάντα έχουν μια επικαιρότητα, έστω εκεί υπό άλλες συνθήκες.
Κατά τα άλλα πρέπει να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος και πραγματικά ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά που ήμουν μπροστά σας σήμερα. Μπορώ να πω και τη συγκίνησή μου, γιατί ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ξέρω ότι οι περισσότεροι παριστάμενοι κατέχουν από ιστορία και ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά απόψε που ήμουν ανάμεσά σας και είχα την ευκαιρία να πω κάποιες θέσεις μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου κλείνοντας και χαλαρώνοντας με ένα ιστορικό ανέκδοτο, μιας και ο Γιάννης ανέφερε τον Βρετανό πρωθυπουργό Μακδόναλντ και όχι τον Μακμίλαν, όπως μέχρι να διορθώσει κάποιοι, τον πρώτο εργατικό πρωθυπουργό. Ο Τσόρτσιλ είχε πει για αυτόν: κατάφερε να συμπυκνώσει μια τεράστια ποσότητα λέξεων σε μια ελάχιστη ποσότητα σκέψεων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ήθελα να κάνω μια τελευταία παρατήρηση. Δεν υπάρχει η έκφραση, Γιάννη, που είπε σε παύση. Αποστρατεύτηκε. Ναι, αυτό είναι. Αποστρατεύτηκε. Σωστά. Και μάλιστα σωστά. Είναι ένα ιστορικό γεγονός ότι ο Κανελόπουλος, όταν ανέλαβε στρατάρχης Παπάκος, δεν ορκίστηκε αμέσως. Σωστά. Αποστρατεύτηκε, αλλά με πολιτικά κριτήρια.